Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Το Megamart σας φέρνει κοντά στην ελίτα. Megamart. Τιμή και ποιότητα μαζί. Που βρίσκεται το παιδί μου. Ο Θανάσης είναι στα χέρια του Θεού. Άμα δεν ήταν στα χέρια του Θεού δεν θα ερχόταν και να μου μιλούσαν το βράδυ. Έφωνασα, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ. Εγώ ήξερα τι έλεγα. Δεν δεχόμαστε αυτή τη συγκάλυψη και την απάτη. Λοιπόν, η Ανδριάννα Νικολάου βρίσκεται μαζί μας, την καλωσορίζουμε. Είναι το τρίτο μας πρόγραμμα αφιερωμένο στο θέμα του Θανάση, Ανδριάννα μου. Αλλά έχουν μεσολαβήσει πολλά πράγματα και εγώ θα επιμείνω λίγο στο θέμα του καρκίνου που περνάς. Πιστεύεις ότι συντρέχει... Δυστυχώς έχει ξεσπάσει και καρκίνος σε σένα όλα αυτά τα χρόνια. Αρρώστια χωρίς να το καταλάβω μετά από τον ψυχοφθόρον αγώνα μου. Που έχω περάσει τώρα εδώ και 4 χρόνια. Σου πρόσφεραν το θάνατο του παιδιού σου ως αυτοκτονία. Ναι. Ενώ εσύ κάνεις μια μάχη για να αποδείξεις αυτό που το ένστικτό σου αλλά και η γνώση γύρω από όσους ξέρουν τον Θανάση και από όσα γνωρίζουν κόσμος πολύς για τον Θανάση, ότι δεν επρόκειτο η αυτοκτονία. Και έρχεται τώρα και ο ιατροδικαστής για να επικυρώσει αυτή την δική σου άποψη. Μάλιστα. Λοιπόν, Ανδριάννα Νικολάου είναι η μητέρα του Θανάση Νικολάου, που πέθανε με τον χειρότερο τρόπο, αδιαευκρίνιστο τρόπο, για να πούμε την αλήθεια, το Σεπτέμβριο του 2005, στα 26 του χρόνια, καθόν χρόνο υπηρετούσε τη στρατιωτική του θητεία. Να καλωσορίσουμε την φίλη της οικογένειας, την Ελένη Κυρατζή, την δικηγόρο μας, την Ελένη Βραχήμη, καθώς επίσης και τον δόκτωρα Ορφέα Περίδη. Το έχω λάθος. Περίδη, που είναι διδάκτορας της Ιατρικής Σχολής Πανεπιστημίου Αθηνών και ιατροδικαστής. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Ένα μόνο σημείο, Ανδριάννα, θέλω να μου πεις. Είπες, και θα το ακούσουμε και στη συνέχεια, κάθε βράδυ λες σου μιλάω Θανάσης. Μάλιστα. Χθες το βράδυ ακόμα ήρθε. Ήταν στο κρεβάτι ξαπλωμένος και πήγα και τον σκέπασα και έκανε λίγο κάτω τα σκεπάσματα από πολύ κοντά στο πρόσωπο του και μου λέει, μαμ, θέλω να σε βλέπω. Και τα έκαμε κάτω έτσι για να με βλέπει. Και σκληρή κουβέντα να σου πούν για το γιο σου ότι αυτοκτόνησε. Πολύ σκληρό, γιατί αν το παιδί μου ήταν να φτάσει σε έτσι σημείο, πρώτα απ' όλα θα το γνώριζα εγώ. Επειδή είχατε τόσο στενή σχέση. Ναι. Το ένστικτο της μάνας είναι the best proof. Δεν γνώριζα εγώ το παιδί μου να σηκωθεί το πρωί, να ξεκινήσει. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πάμε διαφημίσεις. Πάει στο στρατό και να μου βρεθεί νεκρός στα καλά καθούμενα, φεύγοντας από το σπίτι ήρεμον και να μου πούνε άλλα τον άλλο. Είναι απαράδεκτο. Και το πιο ωραίο είναι ότι όλα αυτά τα έχεις αποδείξει, αλλά κανένας δεν τα δέχτηκε. Υπάρχουν τα στοιχεία, τα ευρήματα και τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους, τα οποία δεν έχουν ληφθεί υπόψη δυστυχώς. Μάλιστα. Θα επιστρέψουμε, Ανδριάννα μου, από τις διαφημίσεις και θα σε ακούσουμε για να δούμε και πού βρίσκεται αυτή η υπόθεση. Μάλιστα. Μείνετε μαζί μας.
Ο Θανάσης Νικολάου, παιδί μεταναστών, ήρθε από την Αυστραλία όταν τελείωσε τις σπουδές του στην αρχιτεκτονική με το όνειρο να ζήσει στην Κύπρο. Ήταν 26 χρονών όταν πήγε στο στρατό για να εκτίσει την εξάμηνη θητεία του με μεγάλη χαρά και ενθουσιασμό, όπως λέει η μητέρα του, λόγω της μεγάλης αγάπης που έτρεφε για τον τόπο του. Όταν κόντεψε να τελειώσει τις εξετάσεις του στο Πανεπιστήμιο Αρχιτέκτονας, μου λέει, εγώ δεν θα περιμένω ούτε τα αποτελέσματα να τα πάρω, μου λέει, και θα φύγω να πάω στην Κύπρο. Και του λέω, Θανάση μου, όταν θα πάει στην Κύπρο θα πρέπει να πάει και στο στρατό. Του λέω, έστω και για μειωμένη θητεία. Και μου λέει, εγώ να πάω στην Κύπρο και ας κάνω και 50 χρόνια στο στρατό. Και μου λέει, μαμ, όταν θα πάω στην Κύπρο θα σχίσω ακόμα και το διαβατήριο για να μην ξαναφύγω από εκεί. Και τώρα έφυγε. Έφυγε χωρίς να το χρειαστεί. Τον τελευταίο καιρό αντιμετώπιζε προβλήματα στο στρατό. Κάποιοι του έκαναν ψυχολογικό πόλεμο. Όπως λέει η μητέρα του, ο Θανάσης δεν άντεξε και παρόλο που φοβόταν, έκανε καταγγελία στον διοικητή του. Λίγες μέρες αργότερα, ο Θανάσης εντοπίστηκε νεκρός κάτω από μια γέφυρα ύψους 30 μέτρων. Το πρώτο πόρισμα έλεγε ότι πρόκειται για αυτοκτονία. Η μάνα ούρλιαζε από την πρώτη στιγμή ότι κάποιοι τον σκότωσαν. Ο γιος της ήταν ένας επίγειος άγγελος, όπως μας είπε. Ένα ερνί μέσα στους λύκους που είδε κάτι που δεν έπρεπε και γι' αυτό κάποιοι αποφάσισαν να του κλείσουν το στόμα. Ο γιος μου ήταν ένας επίγειος άγγελος. Το μεγάλωσα και δεν το κατάλαβα αυτόν το παιδί. Ήταν τόσο τακτικό. Ουδέποτε να του πω διάβασε Θανάση, κάμε αυτόν ή κάμε εκείνο, μόνος του ήταν απαράδεκτο που το έχασα έτσι παιδί και δεν θα ξαναγεννηθεί. Ήξερε ακριβώς τι θα έκαμνε. Τόσα χρόνια στα σχολεία όλη του τη ζωή ουδέποτε του είπα διάβασε Θανάση μου. Ήταν έναν αρνί μέσα στους λύκους. Βρέθηκε ένα διαμάντι μέσα στη βρωμιά. Τελείωσε. Ο Θανάσης έλεγε στη μητέρα του τους φόβους του και τα προβλήματα που αντιμετώπιζε τον τελευταίο καιρό στο στρατό, διότι οι δυο τους ήταν πολύ δεμένοι. Ακόμα και σήμερα της μιλάει με ένα δικό του τρόπο. Μου είπε κιόλας ότι έχει απογειώσει τους κακούς και μάλιστα τις τελευταίες ημέρες μου λέει «Μαμ, please κάμε κάτι να με φύγουν από εκεί». Και του λέω «Εντάξει Θανάση, θα προσπαθήσω, κάμε υπομονή». Δηλαδή για παράνομια τι πίστευετε δηλαδή ότι ήταν ο Θανάσης? Ναρκωτικά μάνα μου, ναρκωτικά, εμπόριο ναρκωτικών και τα βαποράκια των ναρκωτικών του έκλεισαν το στόμα. Μπορεί και διαταγή από τους μεγάλους. Αυτό δεν το ξέρω, ήδη να μας το πω. Άμα δεν ήταν στα χέρια του Θεού, δεν θα ερχόταν και να μου μιλούσαν το βράδυ. Έτυχε πάρα πολλές φορές να βγαίνω από το δωμάτιο μου, να βλέπω στον ύπνο μου και να τον βλέπω να κοιμάται γυρισμένο το κεφάλι του προς τον τοίχο, χωρίς να βλέπω το πρόσωπο του. Και αμέσως μόλις τον έβλεπα, λέω «Α, ξεκουράζεσαι Θανάση μου», και ξυπνούσα. Το επόμενο της βήμα είναι να κινηθεί νομικά στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, γιατί όπως μας λέει δεν θα ησυχάσει αν δεν δικαιωθεί το παιδί της. Έχουμε συμβουλευτεί δικηγόρους και θα προχωρήσουμε προς το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Και με την βοήθεια και της Αυστραλιανής Πρεσβείας, διότι ο Θανάσης ήταν πραγματικός Αυστραλός. Είχε γεννηθεί από Αυστραλούς υπηκόους, όπως είχαμε εμείς την υπηκότητα. Αυτόν το παιδί γεννήθηκε, μεγάλωσε και σπούδασε στη Μελβούρνη της Αυστραλίας και το έφερα εδώ σε μια πατρίδα που ούτε το γέννησε, ούτε το μεγάλωσε και πήγε να κάνει 6 μήνες στο στρατό να τους βοηθήσει να διώξουν τον εχθρό. Αλλά ο εχθρός ήταν δίπλα του χωρίς να το καταλάβει. Σήμερα αντλεί δύναμη από την πίστη της στο Θεό. Δεν μπορεί να ηρεμήσει αν δεν επισκεφτεί τον τάφο του γιού της 2 φορές τη μέρα. Πάνω από το μνήμα του αδικοχαμένου Θανάση, τα λόγια της μάνας σπαραχτικά. Ο γιος μου έπρεπε να με φέρει εδώ και ο γιος μου έπρεπε να έρχεται να μου ανάβει έναν κερί. Όχι εγώ, το γιο μου. Ανδριάννα, πώς αισθάνεσαι σήμερα, 4 χρόνια μετά? Κατάρρευσα. Κατάρρευσες. Ναι, δεν είμαι όπως ήμουν πριν. Γιατί και η αρρώστια. Τα χημειοθεραπείες. Κατάρρευσα, αλλά δεν σταματώ. Αυτός ο αγώνας είναι αυτός που με κρατά. Ο πόνος με σπρώχνει στον αγώνα και ο αγώνας μου δίνει δύναμη. Λίγο πιο δυνατά, δεν σε ακούω καλά. Σε κρατά ο αγώνας να δικαιώσεις τον Θανάση σου. Ναι. Αισθάνθηκες πολύ ζορισμένη και από την δικαιοσύνη και αρχίζοντας από το στρατό καταρχάς, που σε πήραν για να σου πούν, η αστυνομία σε πήρε για να σου πει αυτοκτόνησε ο γιος σου? Όχι, όχι. Τι έγινε? Το μεσημέρι
Την ημέρα του θανάτου, το μεσημέρι, με πήρε ο διοικητής και μου είπε, εγώ δεν ήξερα ποιος ήταν, και μου λέει, ο Θανάσης πού είναι, με επιθετικό τρόπο, και λέω, ποιος τον ζητά, και μου λέει, ο διοικητής του, και του λέω, δεν κατάλαβα. Του λέω, κύριε, λέει, σωστό. Απέναντι από το σπίτι μας, εμείς μένουμε στη Λαϊκή Λευκοθέα στη Λεμεσό, πάνω στα υψώματα της Αγίας Φύλας, και το στρατόπεδο ήταν των Πολεμιδιών απέναντι από το σπίτι μας. 5 λεπτά από το σπίτι μας ήταν ο δρόμος. Και του είπα, εγώ, κύριε Λέισον, έχει έρθει στο στρατό από το πρωί. Και μου λέει, δεν έδωσε αναφορά. Και του λέω, δεν κατάλαβα, δεν ήρθε στο στρατό. Και μου λέει, δεν έδωσε αναφορά. Δεν μου είπε αν ήρθε ή δεν ήρθε. Και μετά του λέω, εντάξει, κλείσε και να σε πάρω πίσω. Και εγώ κοίταξα, λέω, μήπως γύρισε, είχα πάει στην εκκλησία το πρωί, μήπως γύρισε το παιδί και άφησε έξω το αυτοκίνητο. Το σπίτι μας είναι πάνω στον γκρεμό και είναι λίγο περίπλοκο και μπορεί να ήταν κάπου παρκαρισμένο και να μην το είδα. Κοίταξα, δεν ήταν, και παίρνω το αυτοκίνητο και πήγα στο στρατόπεδο απέναντι στα Πολεμίδια και κοίταξα το πάρκινγκ, δεν ήταν μέσα το αυτοκίνητο του Θανάση. Και έκανα retire το τηλέφωνο του διοικητή και του λέω, είμαι έξω από το στρατόπεδο και το αυτοκίνητο του Θανάση δεν είναι εδώ. Και μου λέει, είσαι εδώ, έλα, μου λέει, στο γραφείο μου για να μιλήσουμε. Και του λέω, εντάξει, αλλά εξαφνιάστηκα γιατί να μιλήσουμε. Κάτι ήθελε να μου πει, δηλαδή κάτι είχε συμβεί, σαν να γνώριζε το τι είχε συμβεί. Και πήγα στο γραφείο του, εκεί έξω από το γραφείο του είχε κάποιους στρατιώτες που με κοίταζαν, άλλοι περίεργα και άλλοι λυπημένα. Με έβαλε ο διοικητής μέσα στο γραφείο του, έκλεισε την πόρτα και του λέω, κοίταξε, έχει μέρες πολλές που ήθελα να έρθω να σε δω και να σου πω κάποια παράπονα που ήθελε να σου πει ο Θανάσης και δεν τολμούσε, διότι φοβόταν τα αντίπεινα. Κάποιοι εδώ στο στρατόπεδο είχαν με κάποιους προβλήματα. Και διότι μου λέει, τα ήξερες εσύ αυτά, τα είχε αναφέρει ο Θανάσης. Ναι, μου έλεγε, μα έχει από αυτούς τους κακούς που κάνουν κακό. Πήγαινε αρχικά στο ΚΕΝ που έκανε τα γυμνάσια για 6 εβδομάδες και ήταν τόσο ενθουσιασμένος. Αλλά μετά, πάρα πολύ ενθουσιασμένος και ευχαριστημένος. Όταν πήγε στη μονάδα ήρθε και μας λέει, δυστυχώς έπεσα στην χειρότερη μονάδα. Έχει από αυτούς τους κακούς που κάνουν κακό. Και του λέω, τι εννοείς κακούς, Θανάση μου? Στην αρχή έκανα πως δεν τον λέω, και εγώ είναι παιδί καλομαθημένο, τέλος πάντων μπορεί να δεν ήξερα τι εννοούσε. Μετά που το είχε ξαναπεί άλλη ημέρα. Και του λέω, τι εννοείς κακούς που κάνουν κακό? Μου λέει, άμα σου λέω κακούς, είναι από αυτούς που κάνουν μεγάλα κακά. Και του λέω, εγώ μίλησε με τον διοικητή σου, Θανάση, σαν να μην το ακούω καλά αυτό. Και μου λέει, όχι, μαμ, they all the same. No, μου λέει, they all the same. Είναι όλοι το ίδιο. Μάλιστα. Και μου λέει, δεν έχω, I'm not trusting them. Δεν έχω εμπιστοσύνη να του μιλήσω. Του μίλησες του διοικητή, λοιπόν? Και μετά του λέω, θα πάω εγώ να του μιλήσω. Και μου λέει, μην τολμήσεις. Θέλεις να μου κάνουν κακό? Άπαξ και κάνεις παράπονο, θα βρω τα αντίπεινα, μου λέει. Θα μου κάνουν κακό. Μην ξεχνάμε ότι ο Θανάσης, όπως είπες πολύ σωστά, μεγάλωσε στην Αυστραλία από μετανάστες, γονείς, μέσα σε ένα άλλο περιβάλλον, εντελώς διαφορετικό, και επέστρεψε πίσω για να υπηρετήσει τα ιδανικά του. Ναι. Μια πατρίδα που ούτε τον γέννησε ούτε τον μεγάλωσε. Και εκεί μαθαίνεις ότι... Ναι. Και ο διοικητής, όταν του είπα εγώ ότι ήθελα να του μιλήσω γιατί και δεν με άφησε ο Θανάσης, μου λέει, μου έκανε παράπονο, μου λέει. Του λέω, σου έκανε παράπονο, τι παράπονο σου έκανε, του λέω εγώ. Και μου λέει, πότε, του λέω? Μου λέει, προχτές. Του λέω, τι παράπονο σου έκανε, για να ξέρω κι εγώ. Μου λέει, του πέταξε κάποιος κάτι χαρτιά στα μούτρα και ξέσπασε σε κλάματα και ήρθε και μου παραπονέθηκε. Και του λέω, τώρα πρέπει να ειδοποιήσω την αστυνομία. Μου λέει, όχι, μη στενοχωριέσαι. Κάπου πήγε με τους φίλους του και να γυρίσει. Και του λέω, δεν έχει τέτοιους φίλους και δεν είναι τέτοιος ο χαρακτήρας του Θανάση που θα πάει με τους φίλους του και να μην έρθει στο στρατόπεδο. Κάτι έγινε. Και του λέω εγώ, εντωμεταξύ προηγουμένως, τον πήρατε τηλέφωνο πριν που με πήρε τηλέφωνο? Και μου λέει, ναι. Τον πήραμε στις 7.30 και στις 8.30 και ήταν κλειστό το τηλέφωνο του. Και του λέω, όποτε έκλεινε το τηλέφωνο. Παράξενο δεν είναι να τον παίρνει ο ίδιος? Εν τω μεταξύ, χάθηκε το τηλέφωνο. Ναι. Πιο χαμηλή μουσική. Ναι. Χάθηκε το τηλέφωνο και δεν ευρέθηκε ακόμα. Και η αστυνομία δεν μας έδωσε βεβαίωση ότι χάθηκε να πάμε στη ΣΥΤΑ να ρωτήσουμε, γιατί πήγα στη ΣΥΤΑ και μου λένε πρέπει να πάρεις βεβαίωση από την αστυνομία. Και η αστυνομία με έστελνε διαδία από τον Άννα στον Καϊάφα. Και εκεί μαθαίνεις σε ποια ώρα, ποια χρονική στιγμή? Μετά πήγα στο σπίτι, μου λέει κάπου είναι, θα γυρίσει, μην έχεις την έννοια. Εγώ δεν ήξερα τι να κάνω και πήγα στο σπίτι. Και μετά ήρθαν τα παιδιά μου το μεσημέρι για να φάνε στη 1 η ώρα και πρωτού έρθουν 5 λεπτά, ξαναπήρα τον διοικητή και μου είπε ότι όπου να είναι θα γυρίσει, μου λέει, μην έχεις έννοια.
Μου το είπε δηλαδή έτσι θετικά. Και σκέφτηκα μήπως τον έστειλαν κάπου κάποιοι άλλοι και το έμαθε μετά ο διοικητής και δεν έπρεπε εγώ να μάθω. Και έκλεισα το τηλέφωνο, φάγανε τα παιδιά μου και φύγανε και μετά συμβουλεύτηκα τον πνευματικό μας, τον πατήρ Επιφάνιο και του λέω: Θανάσης δεν έχει πάει στο στρατό το πρωί και έχω πολύ την έννοια του. Μου λέει: δεν πήγε στο στρατό, άστο στην πρόνοια του Θεού και ειδοποίησε η αστυνομία, μου λέει. Και πήγα στο σπίτι, ξαναειδοποιώ τον διοικητή, πρωτού πάω στην αστυνομία και του λέω: εγώ γύρισε ο Θανάσης γιατί με έτοιμη να ειδοποιήσω την αστυνομία. Μου λέει: όχι, μείνε μέχρι το βράδυ και αν δεν γυρίσει τότε να του ειδοποιήσεις. Του λέω: όχι, θα ειδοποιήσω τώρα αμέσως γιατί πρώτη φορά λείπει το παιδί μου τόσες ώρες χωρίς να γνωρίζω που βρίσκεται. Και ειδοποίησα αμέσως στην αστυνομία και εκεί που μου είπανε: έλα να μας δώσεις κατάθεση, τα στοιχεία και φέρε μας και μια φωτογραφία και με ρωτήσανε τι νούμερα είχε το αυτοκίνητο του Θανάση και τους τα είπα. Και μόλις είχα πάει από το σπίτι μας να κατεβώ κάτω στην αστυνομία της Λεμεσού, μπαίνοντας τα Λεμεσού, άκουσα από τον ασύρματον εντοπίστηκε το αυτοκίνητο του Αθανασίου Νικολάου στο Ζυγό. Και τους λέω: πού είναι ο Ζυγός, νόμιζα το Ζύγι. Και μου λένε: είναι το γεφύρι της θάλασσας. Και έτρεξα να πάω έξω βιαστικά για να τρέξω να πάω εκεί να δω τι έγινε. Και μου φώναζαν οι αστυνομικοί πίσω μου: κυρία, να πάει πρώτα η αστυνομία. Και τους λέω: αφήστε με να πάω να δω τι έγινε το παιδί μου. Και έκανα ρητάρει το τηλέφωνο του γιού μου του μεγάλου που αγωνιούσε και αυτό στη δουλειά του. Και του λέω: έλα εκεί στο roundabout των Πολεμιδιών να πάμε στην Άλαση γιατί βρέθηκε το αυτοκίνητο του Θανάση. Και μου λέει ο Θανάσης και του λέω: μη με ρωτάς, δεν ξέρω, του λέω. Ήρθε το παιδί μου μεγάλος και πήγαμε εκεί στο γεφύρι της Άλασσας. Πήγαμε εκεί και είδαμε το αυτοκίνητο του Θανάση με κατεύθυνση προς τη Λεμεσόν, αλλά πριν το γεφύρι προς το χωριό την Άλασσα. Και έβλεπε κάτω προς τη Λεμεσό. Κατέβηκα και μόλις είδα ότι το παιδί μου δεν ήταν μέσα στο αυτοκίνητο, έτρεχα στο γεφύρι και φώναζα Θανάση δυνατά και περίμενα να μου ανταποκριθεί. Αντί να μου ανταποκριθεί πάνω στη μέση του γεφυριού, αντίκρισα έναν αστυνομικό στο βάθος του παλιού του δρόμου με το αυτοκίνητο της αστυνομίας. Και κατάλαβα ότι κάτι έγινε και κοίταξα κάτω και όπως έτρεχα και κοίταξα κάτω στον ποταμό για το παιδί μου ξαπλωμένο νεκρό. Τον είδες με τα μάτια σου, και έτρεξα και πήγα, ο αστυνομικός δεν με κρατούσε και με τραβούσε να μην πάω κοντά και έσκυψα κάτω, θυμάμαι και πήρα μια πέτρα να τη χτυπήσω στο κεφάλι μου και του λέω θα σκοτωθώ και εγώ αν δεν με αφήσεις να πάω να δω το παιδί μου. Και φώναζε στο γιο μου το μεγάλο, σε παρακαλώ βοήθησε με, του είπε του γιού μου και αυτός έκλαιγε και ο γιος μου μεγάλος διότι είδε και αυτός τον αδερφόν του εκεί νεκρό. Και με άφησε και κάθισα τελικά 3 περίπου μέτρα πίσω και κοιτούσα το παιδί μου και έκλαιγα. Και εκεί που το κοιτούσα, μόλις κάθισα, είδα το άμπουλανς και ερχότανε. Και μετά το εσκευάσανε. Ήταν εξαπλωμένο το παιδί ανάσκελα. Θα τα δούμε τώρα στη συνέχεια. Και δεν είχε τίποτα. Δεν φαινόταν ούτε χτυπημένο ούτε τίποτα. Ούτε η μύτη του να μποραγίσει ούτε τίποτα. Εξαπλωμένο άσκελα μερικά μέτρα πίσω από το γεφύρι. Λοιπόν, έχουμε τη γιαγιά του Θανάση που θέλει να μας μιλήσει. Να ακούσουμε τη γιαγιά του Θανάση, παρακαλώ. Ναι, μάνα μου. Κυρία Παρθενόπη. Γεια σας. Ναι. Γεια σας, να είστε καλά που τα βγάλετε όλα στη φόρα. Το μόνο που θέλω να φανερωθούν οι ένοχοι. Να φανερωθούν, όχι κρύφκουν τους. Εθάψα μάτσε την κόρη μου. Θέλω να φανερωθούν, όχι και πάζει ο ένας τον άλλον, η αστυνομία, το στρατό και ο στρατός, την αστυνομία και τους υπουργούς και τους πρωθυπουργούς. Όλοι τσαπάζουν το ένας με τον άλλο. Τι κακό ήταν που παλαιούν μας, τι κακό. Να σκοτώσουν το παιδί μας έχει 4 χρόνια και δεν ακαλύψαν τίποτε παρά μόνο τα τσαπάζουσι και κρύφκονται. Σκύλων σκοτώσαν την άλλη φορά της Εγγλέζας και πήγαινε Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Όχι εμάς 26 χρονών παιδί σπούδασε να αναλιώθηκε στην Αυστραλία και ήρθε με τόση χαρά και με τόσο ποτούτο στη γιαγιά του, στον παππούν του και τώρα ακούω τα αυτοκίνητα απόξω από τον δρόμο και κοιτάζω. Ίσως έρθει ο Αθανάσης μου να το δω. Κυρία Παρθενόπη, σπαραγμό να... Τι κακό έκαναμε εμείς. Σπαραγμός βγαίνει από την κυρία Παρθενόπη, όχι άδικα. Όχι άδικα. Όποιος πει ότι είναι άδικο... Κλαίω γιατί έχασα τον άγκονα μου, έχασα το γιο μου. Εκόντεψε να χάσω και την κόρη μου. Βλέπω του ραΐζει καρδιά μου. Ο άντρας μου από την πρώτη ώρα, τη στιγμή που το άκουσε, εξάκρισε 2 τόπους και κόντεψε να το χάσω και τον άντρα μου. Γιατί
Γιατί να τα καλύφκουσει, γιατί να τα κρύφκουσει. Και να καλύφει όχι το δικαστήριο να απορρίψει την υπόθεση και να στηρίξει τον κύριο Σταυρινίδη. Με τι τούτον, επειδή ήταν χορκανός του και φίλος του και συγγενής του και στο κόμμα του. Πάνε όλοι με τα κόμματα. Εντάξει, μαμά. Κυρία Παρθενόπη μου, ολοκληρώστε. Ναι, έχει αυτό το σπαραγμό για την αδικία η γιαγιά του Θανάση. Δεν αντέχει. Ευχαριστώ που με ακούσετε. Να είστε καλά, κυρία Παρθενόπη μου. Ο Θεός να σε ανακουφίζει, η Παναγία να σε ανακουφίζει. Εμένα είναι διπλός ο πόνος μου, γιατί έχασα και τον εγγονό μου. Βλέπω και την κόρη μου να σβήνει σιγά σιγά. Είναι απαράδεκτο. Ήρθα στην Κύπρο να δώσω στους δικούς μου τη χαρά με τα παιδιά μου να τα βλέπουν λεβέντες σπουδασμένους και έτυχε αυτόν τον κακό στο σπίτι μας. Τουλάχιστον μια δικαίωση, μια αλήθεια, τουλάχιστον να πούν δεν γνωρίζουν τι έγινε. Όχι να μου πούν τη μια προσομοιάζει με αυτοκτονία και την άλλη υπάρχει πτώση, μα δεν υπάρχει έγκλημα και δεν υπάρχει η αυτοκτονία, αλλά υπάρχει πτώση. Από πού και πού. Να πούμε ότι στο πόρισμα της θανατικής συμβαίνουν πολλά πράγματα και όπως το υποσχέθηκα, αυτό το πρόγραμμα βρίσκεται εδώ για σας, για τους τηλεθεατές που θέλουν να βρίσκουν ανταπόκριση φωνή τους και να μοιράζονται μαζί με τους ανθρώπους τους άλλους που μας παρακολουθούν, αλλά προπαντός να βλέπουν και οι κρατούντες ότι τα πράγματα δεν μπορούν να σκεπαστούν. Δεν υπάρχει τρόπος να σκεπαστούν. Λοιπόν, να πούμε λίγο έτσι, πρωτού πάμε να γνωρίσουμε περισσότερο το Θανάση με τη βοήθεια της Ελένης και του Γέροντα που τον εξομολογούσε και τον παρακολουθούσε, είναι δύο σοβαρές μαρτυρίες. Να πούμε, κυρία Βραχίμη, ότι το πόρισμα, η κυρία Ανδριάνα χτύπησε όλες τις πόρτες. Όταν της είπαν ο γιος σου αυτοκτόνησε, μπορεί μια άλλη γυναίκα που δεν είχε αυτή την σχέση, αυτή την επαφή με το γιο της, μπορεί και να το άφηνε να πέσει στο κοινό. Μπορεί, λέω, δεν ξέρω. Γιατί μια μάνα ξέρει πάντα, άμα είναι εκεί κοντά, ακούει και αυτό που δεν ακούει. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι έγινε. Στο πόρισμα της θανατικής ανάκρισης μας λένε ότι δεν έλαβε υπόψη τις μαρτυρίες ότι το αυτοκίνητο δεν βρισκόταν εκεί μέχρι κάποια συγκεκριμένη ώρα. Δεν έλαβε υπόψη ότι χάθηκε το κινητό του τηλέφωνο, το οποίο δεν απαντούσε από τις 7 το πρωί. Δεν έλαβε υπόψη την ματωμένη κάλτσα και το αίμα που βρέθηκε στη σκηνή. Θα δούμε την κάρτα και θα τα δούμε. Δεν έλαβε υπόψη το πορτοφόλι, το οποίο ήταν τοποθετημένο δίπλα έξω από την τσέπη του. Δεν έλαβε υπόψη το ρολόι, πως δεν ήταν δυνατόν να βρεθεί από μόνο του κάτω από την πλάτη του, σε μία αναμενόμενη θέση. Δεν έλαβε υπόψη την παντελή απουσία έστω και ολίγων εξωτερικών κακώσεων στο σώμα του. Δεν έλαβε υπόψη τις μαρτυρίες, τα γεγονότα, τίποτα. Τι πράγμα είναι αυτό, κυρία Βραχίμη, από τον συγκεκριμένο, να μην πούμε το όνομά του, ιατροδικαστή, τι πράγμα είναι αυτό? Ήθελα να πω έτσι, ως πρόλογο, Ελίτα, είναι ότι δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι δεν έχει γίνει καθόλου σωστή δουλειά από την αστυνομία. Από εκείνη που ξεκινάει πάντα το πρόβλημα. Η έρευνα η κανονική που έπρεπε να γίνει. Μείνανε τεκμήρια πίσω. Πολύ επιπόλαια το είχαν δει το θέμα. Και σε δεύτερο στάδιο δεν είχε γίνει και από τον ιατροδικαστή η κατάλληλη έρευνα και έτσι δεν είχαμε και μια εμπεριστατωμένη ιατρική έκθεση από τον ιατροδικαστή. Και βεβαίως εκείνο που μπορώ να πω εγώ όσον αφορά την απόφαση, ότι είναι μια πολύ επιφανειακή και επιπόλαια απόφαση. Αυτά μπορώ να πω σε αυτό το στάδιο. Σας ευχαριστώ ότι που είστε μετά τόσο από τον, κάθετοι και καθαροί από τον ιατροδικαστή τον Περίδη, ο οποίος θα μας δώσει περισσότερες λεπτομέρειες, θα επανέλθω και εγώ σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, πρόκειται για κάτι φρικτό. Αφενός, εάν είναι έγκλημα, εγώ οφείλω ως δημοσιογράφος να πω, εάν είναι έγκλημα, τότε πρόκειται για είτε αμέλεια, τρομερή αμέλεια, είτε έως και συγκάλυψη. Δηλαδή αυτό το πράγμα, η μητέρα του καταθέτη πάει ξανά, πήγατε ξανά στη δικαιοσύνη. Ναι. Και τι έγινε εκεί? Μετά από την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου ότι χωρίς την απαραίτητη μαρτυρία δεν μπορεί να βγει ασφαλές συμπέρασμα, ακύρωσε το πόρισμα το πρώτο που είπαν ότι προσομοιάζει με αυτοκτονία και διέταξε νέα θανατική ανάκριση. Και ξεκίνησε η νέα θανατική ανάκριση, αλλά είχαμε και κάποιες πιέσεις
Τι πιέσεις? Δεν μπορώ τώρα να αναφέρω. Πιέσεις από ποιους δηλαδή, κυρία Ανδρέα, να μην το αφήνετε στο κενό? Από ποια πλευρά? Δεν ήθελαν, ζητήσαμε βοήθεια, εκτός από το δικηγόρο μου που είναι από την πρώτη στιγμή δίπλα μου, αφιλοκερδός να το πω έτσι, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, η ευκαιρία τώρα να το πω. Εκτός από τον δικηγόρο μου ζητήσαμε και τη βοήθεια κάποιου άλλου και δεν ήθελαν ούτε να μαρτυρήσω στο δικαστήριο, αλλά ούτε να κατατεθούν και οι καταθέσεις μου, ούτε να μην μπουν μέσα στο δικαστήριο. Επειδή αναφερόμουν σε γεγονότα που είχαν συμβεί πρώτου θανάτου του γιού μου. Και δεν ήθελε να μαρτυρήσω για να μην μπω... Για ναρκωτικά. Να μην μιλήσω για γεγονότα και να μην είναι η υπόθεση σκοτεινή. Αυτό είχα καταλάβει. Γεγονότα, τι γεγονότα? Τα γεγονότα που είχαν συμβεί πρώτου θανάτου του. Ότι έκανε θέλοντας και μη, επειδή τον έφεραν μέχρι το λαιμό, τον αγανάκτησαν που του επέταξαν κάποια χαρτιά στα μούτρα. Ο διοικητής μου τα είπε αυτά. Και ξέσπασε σε κλάματα και μίλησε στον διοικητή. Ο διοικητής πρέπει να του είπε σοβαρά πράγματα. Και μετά πήγαινε κατευθείαν στον επιτελάρχη. Είναι δυνατό για μια απλή καταγγελία νου στρατιώτη στο διοικητή να πηγαίνει ο διοικητής στον επιτελάρχη και ο επιτελάρχης να καλέσει τον οδηγό του να του κάνει τις ανάλογες συστάσεις? Και ακολούθως, λέει, το μεσημέρι της ίδιας ημέρας κάλεσα και τον Αθανάσιο. Και αυτό ήταν την προηγούμενη μέρα του θανάτου. Άρα έχετε βάσιμες υπόνοιες ότι ο Θανάσης κάτι ήξερε. Κάτι εγνώριζε και του έκλεισαν το στόμα. Που δεν ήθελε να το μοιραστεί μαζί σας για να σας προστατέψει, όσο πολύ τον τρομοκράτησε. Μάλιστα. Και τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους. Ότι υπάρχουν πράγματα που έγιναν πρώτου θανάτου και... Να ακούσουμε μια πρώτη άποψη από τον δόκτωρα Ορφέα Περίδη, που υπενθυμίζω ότι είναι διδάκτορας της Ιατρικής Σχολής Πανεπιστημίου Αθηνών και ιατροδικαστής. Εσείς είδατε ξανά την υπόθεση. Ναι. Και ψάξατε όλα τα στοιχεία από την αρχή. Θα εμβαθύνουμε στη συνέχεια, αλλά πείτε μας αυτό που είναι το δικό σας έβριμα. Γιατί καταρχάς ποια είναι η δουλειά του ιατροδικαστή? Πέραν της αυτοψίας χώρου που όταν κληθεί είναι υποχρεωμένος να κάνει, παράλληλα είναι να μεριμνήσει, να δει και την άφωνη μαρτυρία του θύματος, για να μπορεί βάσει των στοιχείων και των ευρημάτων που θα έχει να προσδιορίσει τον δράστη ή τους δράστες. Δηλαδή το θύμα μιλάει, αφήνει στοιχεία, μιλάει από μόνο του κάποια φορά. Είναι η άφωνη κατάθεση η οποία μπορεί να κάνει και από να μας τις παρέχουν. κακώσεις, από οτιδήποτε, δηλαδή σου δίνει ενδείξεις. Ακριβώς. Για να προχωρήσεις και να φτάσεις σε αποτελέσματα. Ακριβώς. Τι συνέβηκε λοιπόν αυτό το δικό σας έβριμα στην περίπτωση του Θανάση? Από όλα τα στοιχεία της δικογραφίας που μελέτησα και από το φωτογραφικό υλικό, αλλά παράλληλα και από τον ερχομό μου στην Κύπρο το Σεπτέμβριο του 2009 και από την αυτοψία του χώρου που έκανα σε όλα τα πιθανά σημεία άφιξης του θανόντα, μας καταδεικνύουν πέραν των άλλων ότι δεν πρόκειται για πτώση εξύψους. Που είπαν. Ναι. Άλλωστε και η ιατροδικαστική έκθεση του διενεργήσαντα ιατροδικαστή αφήνει ως συμπέρασμα και ότι η πτώση μπορεί να προέρχεται και από άλλη αιτία. Δηλαδή τα ευρήματα τα νεκρονοτομικά μπορεί να προέρχεται και από άλλη αιτία. Αυτό μας δίνει ως έναυσμα ότι να αναζητήσουμε την άλλη αιτία βάσει των νεκροτομικών ευρημάτων. Βέβαια, είναι πάρα πολλές οι πλημέλειες οι οποίες έχουν γίνει από την αρχή της υπόθεσης, αστυνομία, στρατός, νεκροτομία, αυτοψία χώρου, εξέταση βιολογικών υγρών και παράλληλα διενέργειας ανάκρισης και φυσικά καταλήγοντας στο δικαστήριο, που και εκεί βέβαια υπάρχουν κενά, απορίες και ερωτηματικά. Σε ποια περίπτωση ένας ιατροδικαστής δεν κοιτάει αυτά τα στοιχεία και δεν τα μαρτυρά όπως εσείς τα είδατε? Δηλαδή δεν έκανε την έρευνα που έπρεπε να κάνει? Δεν θέλω να πιστέψω. Δεν κοίταξε τη λεπτομέρεια που έπρεπε να κοιτάξει? Έγινε συγκάλυψη. Οι γνώσεις του ήταν πτωχές. Μιλούμε δηλαδή για στοιχεία όπως άμμος που βρέθηκε, ναι, το αίμα που βρέθηκε. Δηλαδή είναι τόσο εμφανή κάποια πράγματα,
Εγώ έχω παντελή άγνοια για το δικό σας αντικείμενο. Σε ποια περίπτωση ένας ιατροδικαστής φάλεται τόσο? Είναι η δουλειά σας. Δεν θέλω να πιστέψω ότι έγινε εσκεμμένα. Από την άλλη όμως έχουμε κάποια μακροσκοπικά ευρήματα τα οποία μας καταδεικνύουν ή μας προσδιορίζουν που πρέπει να διερευνήσουμε περισσότερο ώστε να βρούμε το συγκεκριμένο συμπέρασμα της αιτίας θανάτου του οποιοδήποτε έχουμε στο νεκροτομικό μας τραπέζι, αλλά και παράλληλα από την αυτοψία του χώρου. Αλλά συγχρόνως είναι ανατριχιαστικό ότι ένας επιστήμονας που καλείται να κάνει την έρευνά του και να φτάσει στα στοιχεία τα οποία θα οδηγήσουν την αστυνομία σε περαιτέρω έρευνες, απέχει τόσο πολύ από τις ενδείξεις που έχει μπροστά του. Πιστεύω ότι αυτό το λέω με θάρρος. Ξέρετε, ούτε για μένα δεν είναι εύκολο να λέω αυτή την κουβέντα. Πιστεύω ότι από την πρώτη στιγμή τους ξέφυγε το περιστατικό. Το είδαν πολύ επιπόλαια, με αποτέλεσμα να μην θεώρησαν δεδομένο ότι υπάρχει πτώση από ύψος και έτσι δεν έψαξαν περισσότερο, δεν διερεύνησαν. Και αυτά τα στοιχεία που έπρεπε να διερευνηθούν στην πορεία, δηλαδή τα βιολογικά υλικά που εστάλησαν, και αυτά ανελιπώς και πλημελώς εξετάστηκαν ή δεν εξετάστηκαν. Κατά συνέπεια την ευθύνη την έχουν αυτοί οι οποίοι δίνουν τις εντολές. Αντιλαμβάνομαι. Στρατός και ναρκωτικά λοιπόν. Αυτή ήταν η αιτία. Πιστεύεις ότι ο Θανάσης... Ναι, οπωσδήποτε. Ναι. Οπωσδήποτε. Αφού μου το είπαν και κάποιοι, μπορώ να πω και από μέσα στο στρατό, ότι ο Θανάσης κάτι είδε και του έκλεισαν το στόμα. Τον φοβήθηκαν γιατί ήταν τίμιο παιδί και του έκλεισαν το στόμα. Πόσες μέρες σου εξομολογήθηκε ότι τρομοκρατήθηκε? Δηλαδή είχε μόνο 3 εβδομάδες μετά από το κεν που έκανε τα γυμνάσια σε αυτήν τη συγκεκριμένη μονάδα. Και μου έλεγε ότι έχει από αυτούς τους κακούς που κάνουν κακό. Και μιλούσε για ναρκωτικά. Ναι. Άρα κάτι είδε, κάτι άκουσε, χωρίς να σου αναφέρει ούτε ονόματα, ούτε τίποτα περισσότερο. Κοιτάξτε, σύμφωνα με τις καταθέσεις που έχουν δώσει, αναφέρονται μέσα στις καταθέσεις. Μάλιστα. Και είπαν ακριβώς και τι έκαναν και το προηγούμενο βράδυ, κάποιοι, το βράδυ πρώτου θανάτου, είχαν ζητήσει επίμονη έξοδο. Ένας από αυτούς δεν είχε έξοδο και πήγαινε στον διοικητή. Ο διοικητής το έγραψε στην κατάθεσή του ότι πήγαινε και του είπε ότι έχω κάποιο σοβαρό προσωπικό πρόβλημα και θέλω να βγω έξω, και του έδωσε έξοδο. Και είχαν πάει με αυτόν τον οδηγό του επιτελάρχη και πήγανε σε ένα κάφαι από τις 8 το βράδυ μέχρι τη 1 το πρωί. Τα γράφουν ήδη στις καταθέσεις του. Πώς να το ξέρω εγώ? Λοιπόν, πού είναι το σοβαρό προσωπικό πρόβλημα που είχε να πάει για καφέ για 5 ώρες το βράδυ? Ποιους πήγαν και βρήκαν σε αυτόν το κάφαε? Ποιους του υπόκοσμου και τους πλέρωσαν και το πρωί έστησαν καρτέριν του γιού μου όταν έφυγε, που ήταν διανυκτέρευση? Σχόλασε το παιδί μου, έφυγε από το στρατό να έρθει στο σπίτι και πέρασε από το σούπερ μάρκετ και αγόρασε ό,τι χρειαζόταν για να τα πάρει μαζί του, ως έκαμνε συνήθως. Κανένας που θα αυτοκτονήσει δεν και πάει να στο κάνει σπίτι και το πρωί όλα αυτά που έκανε ο Θανάσης. Σηκώθηκε και συμπλήρωσε την ετοιμασία της στρατιωτικής του τσάντας, έβαλε τα κρουαζάν του χυμούς του, ακόμα η τσάντα του είναι ετοιμασμένη όπως την ετοίμασε ο ίδιος, και ξεκίνησε να πάει στο στρατό, έστρωσε το κρεβάτι του και έφαγε κόμφλεξ και ξεκίνησε να πάει στο στρατόπεδο απέναντι μας, μόνο 5 λεπτά δρόμος. Πώς βρέθηκε το παιδί μου στην Άλλας νεκρό? Κάτω από μια μεγάλη τεράστια γέφυρα, χωρίς ένα γδάσιμο επάνω στο σώμα του. Τίποτα δεν είχε. Ήταν τοποθετημένο φερόταν το παιδί. Σκεφτείτε τώρα, και το στόμα του ήταν γεμάτο άμμο. Αυτό θυμάμαι. Ναι, γεμάτο άμμο και ο άμμος μέσα στις γωνιές του στόματος. Μόνο με νερό μπορεί να πάει. Σαν να προσπάθησε κάποιος να τον πνίξει μέσα στο νερό. Μόνο με το κεφάλι μέσα στο νερό μπορούσε να πάει ο άμμος εκεί πέρα. Οποιοςδήποτε έχει αμφιβολίες, ας επικοινωνήσει ή με εσάς ή μαζί μου να δει τις φωτογραφίες. Και ο πιο άσχετος να είναι, θα πει ότι κάτι δεν πάει καλά. Αντριάννα μου, θα πάμε διαφημίσεις, θα επιστρέψουμε για να γνωρίσουμε περισσότερο τον Θανάση μέσα από τον εξομολόγο του και την Ελένη Κυρατζή, να ακούσουμε και περισσότερα εδώ για τον τρόπο. Γιατί ξέρεις, αρχίζουμε και αισθανόμαστε και μια περίεργη ανασφάλεια μπροστά στα πράγματα. Ναι, εγώ να δείτε. Άμα δεν ήταν το παιδί μου που θα μένω εδώ στην Κύπρο, δεν θα μένω ούτε λεπτό. Εσύ, αγάπη μου, έπαθες καρκίνο μέσα από το τρομερό στρες. Είναι ένα ξέσπασμα γι' αυτό. Σε χτυπά. Μετά από το ψυχοσωματοφθόρο και τα πανηρών αγώνα που έχω τώρα εδώ και 4 χρόνια, πέρσι έτσι καιρό ήμουνα στην Αυστραλία. Για να αποδείξεις αυτό που είναι το εμφανές. Μάλιστα. Και το πρόδειλο.
Έχω ιερόν καθήκον απέναντι στη ψυχή του παιδιού μου. Να κάνω αυτό που κάνω. Και απέναντι στην κοινωνία γενικά. Και ας μην το καταλαβαίνουν κάποιοι, και ας κουκουλώνουν κάποιοι κάποια πράγματα, δεν ξέρουν τι κρύβουν. Σήμερα είμαι εγώ, αύριο μπορεί να είναι κάποια άλλη μάνα, να είναι η μάνα τους, η αδερφή τους, η γυναίκα τους, η κόρη τους. Στη θέση μου δεν το σκέφτονται αυτό. Λοιπόν, θέλω να επιστρέψουμε, Σάκη μου, μαζί με τον Μάριο Ματσάκη για να μας πει και εκείνος αυτά τα οποία είναι τα δικά του ευρήματα πάνω στην υπόθεση και να ακούσουμε και το γέροντα του Θανάση. Είναι το χειρότερο πράγμα να έρχονται εκτός από το ότι χάνεις το παιδί σου, να σου λένε και ότι είναι μια αυτοκτονία, έχοντας στοιχεία, δηλαδή στοιχεία που αναιρούν αυτό το δεδομένο και να μην σε λαμβάνει κανένας υπόψη. Αυτό ήταν ένα δεύτερο έγκλημα που έκαναν σε μένα. Ηθικό, οι αρχές. Αυτός ήταν ο εύκολος δρόμος, Ελίτα. Ο εύκολος δρόμος ήταν η αυτοκτονία. Για να κλείσουν το στόμα των πάντων. Και αυτό το στρατός και ναρκωτικά που συνέβη και στον Θανάση χρήζει μεγάλης προσοχής. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Έγκλημα στο στρατό και γιατί. Ποιοι προσπάθησαν να αποκρύψουν τα στοιχεία, πόσο μακριά μπορεί να φτάσει η ανάγκη μιας μάνας για να φανερωθεί η αλήθεια. Η Ανδριάννα Νικολάου είναι μια μάνα που εδώ και 4 χρόνια παλεύει για να βρει την αλήθεια πίσω από τον τραγικό θάνατο του γιού της, ο οποίος εντοπίστηκε νεκρός κάτω από το γεφύρι της Σάλασσας στις 29 Σεπτεμβρίου του 2005. Το πόρισμα των αστυνομικών αρχών έκανε λόγο για αυτοκτονία βασιζόμενη στο περιεχόμενο της έκθεσης του ιατροδικαστή Πανίκου Σταυριανού. Από την πρώτη στιγμή όμως η οικογένεια του Θανάση πίστευε ότι ο θάνατος προήλθε από εγκληματική ενέργεια, όχι δίχως λόγο. Έκτοτε άρχισε ένας πραγματικός γολγοθάς για την οικογένεια και ιδιαίτερα για την μητέρα, η οποία προσπαθεί να βρει απαντήσεις στα ερωτήματα που βασανίζουν την ψυχή της. Όπως μας λένε, ο Θανάσης τον τελευταίο καιρό αντιμετώπιζε προβλήματα στο στρατό. Της τα είχε εκμυστρευτεί. Της είπε ότι του έκαναν ψυχολογικό πόλεμο, ότι τον έβριζαν και τον έβαζαν να κάνει αγκαρίες, αλλά φοβόταν να τα καταγγείλει στον διοικητή του γιατί πίστευε ότι τα πράγματα θα γίνονταν χειρότερα. Όταν τα πράγματα έφτασαν στο απροχώρητο, ο Θανάσης αποφάσισε να κάνει την καταγγελία. Λίγες μέρες αργότερα εντοπίστηκε νεκρός. Όλα τα προβλήματα, όπως λέει η μητέρα του, ξεκινούσαν από το γεγονός ότι ο γιος της υπήρξε μάρτυρας διακίνησης ναρκωτικών μέσα στο στρατό και ο ψυχολογικός πόλεμος που δεχόταν γινόταν για λόγους εκφοβισμού. Μετά από την καταγγελία που έκανε ο Θανάσης, κάποιοι, όπως υποστηρίζει η μητέρα του, αποφάσισαν να του κλείσουν το στόμα πριν μαρτυρήσει τα όσα είδε. Η οικογένειά του, επικαλούμενη διάφορες γονωματεύσεις ξένων ιατροδικαστών, προσέφηκε στο ανώτατο δικαστήριο. Μετά από μια πολύμηνη δικαστική διαδικασία, ολοκληρώθηκε η θανατική ανάκριση, η οποία αποκλείει την αυτοκτονία αλλά και την εγκληματική ενέργεια και καταλήγει ότι ο θάνατος του άτυχου νεαρού προήλθε από πτώση, χωρίς όμως να διευκρινίζονται οι συνθήκες κάτω από τις οποίες συνέβη το μοιραίο. Η οικογένειά του, απογοητευμένη και αγανακτισμένη από το πόρισμα του ανώτατου δικαστηρίου, προσφεύγει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Το γεγονός ότι το πρόσωπο αυτό είχε αποταθεί στο ανώτατο δικαστήριο για αναθεώρηση κατά κάποιον τρόπο της αποφάσεως ή εξέταση, τότε θεωρείται ότι έχει εξαντλήσει όλα τα ένδικα μέσα στην Κυπριακή Δημοκρατία και δικαιούται να αποταθεί στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, διότι έχουν παραβιαστεί τα ανθρώπινα του δικαιώματα. Ο αγώνας για την οικογένεια είναι δαπανηρός και ψυχοφθόρος, όμως είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν αφού είναι πεπισμένοι ότι ο θάνατος του Θανάση προήλθε από εγκληματική ενέργεια. Πεποίθηση την οποία έρχεται να επιβεβαιώσει και η γνωμάτευση του Έλληνα ιατροδικαστή Ορφέα Περίδη, ο οποίος κάνει λόγο για προμελετημένο έγκλημα και αναφέρει ότι τα τραύματα που έφερε ο Θανάσης αποσκοπούσαν αφενός στον τραυματισμό του και αφετέρου στον θάνατό του. Μέσα από την κατάθεση του ιατροδικαστή προκύπτουν και ερωτήματα κυρίως για τον τρόπο που έγινε η νεκροψία, αφού μεταξύ άλλων αναφέρει ότι ο νεκρός είχε τοποθετηθεί λανθασμένα στο τραπέζι του νεκροτομείου σε μια θέση που, όπως εκτιμά, φανερώνει πως κάτι επιμελώς είχε κρυφτεί. Επιπλέον αναφέρει ότι τα ευρήματα σε καμία περίπτωση δεν φανερώνουν πτώση εξ ύψους.
Η Ανδριάννα Νικολάου είναι για τρίτη φορά σήμερα κοντά μας σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να ρίξει φως στα σκοτεινά σημεία που καλύπτουν τον θάνατο του Θανάση και να απαντήσει στο ερώτημα που, όπως λέει, την βασανίζει για χρόνια. Ποιοι και γιατί σκότωσαν τον Θανάση. Είμαι πολύ στεναχωρημένη, Ανδριάννα μου. Γιατί εκτός από το ότι βρίσκουμε απέναντί σου τακτικά διαστήματα, παρακολουθώντας όλο αυτό το γολγοθά που τραβάς, με έχει συγκλονίσει και ο καρκίνος σου. Δηλαδή, το επαναλαμβάνω, γιατί δεν έχει κανένας δικαίωμα να προκαλεί. Είναι το μαράζι που σε τρώει προφανώς. Έκαναν έναν δεύτερο έγκλημα σε μένα για αυτά όλα. Μπορούσαν να μου έλεγαν ότι θα ερευνούσαν, ότι δεν γνώριζαν τι έγινε, αλλά από την πρώτη στιγμή να μου πούνε πάρ' το απόφαση και αυτοκτόνησε, έπεσε από το γεφύρι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Και τους λέω, εγώ θέλω να μου αποδείξετε. Το παιδί μου ήταν τοποθετημένο εκεί. Το ήξερες. Στα 3 βάθα της ψυχής σου εσύ ήξερες. Μάλιστα. Οπωσδήποτε το ήξερα. Το πρωί του θανάτου, μόλις έγινε την επόμενη μέρα της κηδείας, φύγαμε από το νεκροτομείο και πήγαμε στο κημητήριο να μου δείξει ο ιερέας που θα ανοίγει τον τάφο, και μετά πήγαμε στο σπίτι και συναντηθήκαμε εκεί με τον διοικητή του και 3 άλλους αξιωματικούς. Και τους είπα, ελάτε μέσα. Και πήγαμε μέσα στο σπίτι και τους κάναμε καφέ. Και με ρώτησε ο διοικητής, εχθές, λέει, το βράδυ που ήρθε στο σπίτι, δεν σας είπε τίποτα? Και του λέω, όχι, δεν μας παραπονέθηκε όπως άλλες φορές. Εγώ νόμιζα ότι με ρωτούσε αν μου είχε κάνει παράπονο. Αλλά αυτός ήθελε να δει εάν ο Θανάσης μου ανέφερε αυτά που είχαν υποθεί, τα τελευταία γεγονότα που τον είχε συναντήσει τον επιτελάρχη. Και του λέω εγώ, όχι, δεν μου έκανε παράπονο. Και μου λέει, καλά, δεν σας είπε τίποτα? Και του λέω, όχι, δεν μας είπε τίποτα. Και μετά αντιλήφθηκα. Δεν μίλησε σε κανένα ο Θανάσης από... Μετά αντιλήφθηκα. Ναι. Εννοούσε το τελευταίο βράδυ. Ναι. Αλλά ο Θανάσης όταν πήγε στο γραφείο του επιτελάρχη και του είπε ο επιτελάρχης, όταν νιώθεις πιεσμένος, είναι δύσκολη η μετάθεση, του λέει, γιατί θα απολυθεί σύντομα, αφού για 6 μήνες ήρθες. Όταν νιώθεις πιεσμένος ή έχεις κάποιο πρόβλημα, να έρχεσαι στο γραφείο μου να πίνουμε καφέ και να τα λέμε. Το παιδί αθώο και αφελής νόμιζε ότι είχε τη συμπαράσταση του επιτελάρχη. Έρχονταν στο σπίτι, ήρθε στο σπίτι και δεν μας έκανε κανένα παράπονο, ούτε έγινε κάτι ούτε είδα. Μάλλον ήταν ήρεμο το παιδί και μια χαρά. Δεν μας παραπονέθηκε. Και την επόμενο πρωινό, αντί να πάει στο στρατό, βρέθηκε ένα νεκρό. Πώς γίνεται τούτο? Εκεί που νόμιζε ότι είχε τη συμπαράσταση και δεν θα του έκαναν κακό να βρεθεί νεκρό. Ελένη Κυράκη, πώς γνώρισες τον Θανάση? Ναι. Ακριβώς στην αρχή της εκπομπής σας, κυρία Λίτα, διαγνώσετε ότι είχα έτσι μια κάποια αμηχανία. Η αμηχανία μου δεν οφείλεται στο γεγονός ότι δεν θέλω να μιλήσω για το Θανάση ή διστάζω ή φοβούμαι. Απλά είναι πάντοτε οδυνηρό να μιλούμε για το Θανάση, γιατί δυστυχώς δεν βρίσκεται ανάμεσά μας. Και είναι έντονη αυτή τη στιγμή η συγκίνησή μου. Το Θανάση τον είχα γνωρίσει στον Άγιο Φανούριο, στον περίβολο της Εκκλησίας, μαζί με την υπόλοιπη του οικογένεια, λίγους μήνες μετά που είχαν επιστρέψει από την Αυστραλία. Και εκεί κάναμε ένα σύνδεσμο νέων, μετά την Εκκλησία δηλαδή είχαμε μια σύναξη νέων, όπου συζητούνται διάφορα θέματα που απασχολούν τους νέους. Και καλέσαμε τον Θανάση να έρθει στη σύναξη και ήρθε και αυτός και τα αδέρφια του. Στη συνέχεια καταρτήσαμε μια επιτροπή και ο Θανάσης ήταν αντιπρόεδρος μας. Με την ιδιότητα του αυτήν του αντιπροέδρου μετήχε και σε συναντήσεις του Οργανισμού Νεολαίας Κύπρου, του οποίου είμαστε μέλος του συμβουλευτικού του σώματος. Πεις για τον Θανάση. Ναι. Ο Θανάσης ήταν ένα παιδί το οποίο εξεχώριζε για την απλότητα του, για την ταπεινώση του και για την αυτοθυσία του, δηλαδή τη διάθεση προσφοράς. Ναι, ήταν πάντα πρόθυμος να βοηθήσει σε οτιδήποτε του ζητούσαμε και πολύ πιστό παιδί. Αγαπά πολύ το Θεό και ερχόταν συχνά στην εκκλησία, εξομολογόταν συχνά, κοινωνούσε.
Γι' αυτό και όταν ακούστηκε το ενδεχόμενο της αυτοκτονίας, το αποκλείσαμε αμέσως. Έχουμε τον Μάριο Ματσάκη, να τον ακούσουμε. Κύριε Ματσάκη, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Καλό απόγευμα σε εσάς και στους φιλοξενούμενους. Καλό σας απόγευμα, κύριε Ματσάκη. Ναι. Θα ήθελα και την δική σας άποψη απάνω στο τι έγινε. Δηλαδή έχουμε ένα αποτέλεσμα, ένα πόρισμα μετά από μια θανατική ανάκριση που έρχεται σε αντίθεση με κατάθεση και γνωμοδότηση ενός προμελετημένου εγκλήματος. Ναι, ακούστε. Ναι. Καταρχάς, εγώ θέλω να δηλώσω ότι δεν είχα επίσημη επαγγελματική εμπλοκή στην υπόθεση, εξαιτίας κυρίως της απουσίας μου στις Βρυξέλλες. Ναι. Εξάλλου έχετε εκεί ένα συνάδελφο ιατροδικαστή, ο οποίος είμαι σίγουρος ότι θα σας δώσει την δική του γνώμη. Και υπήρχε και ένας άλλος εμπλεκόμενος ιατροδικαστής, ο συνάδελφος ο κύριος Σταυριανός, κυβερνητικός ιατροδικαστής τότε, ο οποίος έχει και αυτός την δική του εκδοχή να δώσει και δεν ξέρω κατά πόσον θα του δώσετε αυτή την ευκαιρία. Εγώ αυτό που θέλω να πω, παρακολουθώντας την υπόθεση και μιλώντας και με τους γονείς, και έχοντας παρακολουθήσει και την δεύτερη θανατική ανάκριση, πρέπει να πω. Την πρώτη δεν την παρακολούθησα, τη δεύτερη όμως είχα την ευκαιρία να την παρακολουθήσω. Θέλω να πω το εξής. Η υπόθεση αυτή καταδεικνύει περίτρανα πόσο ανεπαρκές είναι το σύστημα διερεύνησης αιτιών θανάτου στην Κύπρο σήμερα. Και αυτό το δράμα που ζει η οικογένεια του Θανάση είναι κάτι που δυστυχώς το πέρασαν πολλές άλλες οικογένειες στο παρελθόν. Περνούν άλλες οικογένειες τώρα και θα περάσουν πολλές άλλες στο μέλλον, δυστυχώς, γιατί έχουμε ένα κατεστημένο το οποίο δεν θέλει να αλλάξει το σύστημα των θανατικών ανακρίσεων στην Κύπρο. Και εξηγούμε για να σας πω τι εννοώ, αλλά προτού το κάνω αυτό, να σας πω πώς αποδεικνύεται αυτό από τα στοιχεία αυτής της συγκεκριμένης υπόθεσης. Είχαμε 2 θανατικές ανακρίσεις σε αυτή την υπόθεση. Η μία, η οποία κατέδειξε, όπως λέει η θανατική ανακρίτρια τότε, ο θανατικός ανακριτής, δεν θυμάμαι αν ήταν άντρας ή γυναίκα, είναι ότι ο θάνατος προσομοιάζει προς αυτοκτονία. Δηλαδή λίγο ή πολύ λέει ότι ήταν η πρώτη θανατική ανάκριση από τον πρώτο ιατροδικαστή. Να πούμε με την ευκαιρία που μιλάτε τώρα ότι τα πλάνα που είδαμε της Ελένης Παπαντονίου είναι εντελώς κατά λάθος και απολογούμαστε σε αυτήν. Δεν εμπλέκεται καθόλου. Η κυρία Αντωνίου δεν έχει καμία εμπλοκή. Δεν εμπλέκεται καθόλου. Ναι. Ο ιατροδικαστής, ο κυβερνητικός ήταν ο συνάδελφος ο κύριος Σταυριανός. Μάλιστα. Όμως, να σας πω, η πρώτη λοιπόν θανατική ανάκριση λέει ότι, λίγο ή πολύ, ότι ο θάνατος οφείλεται σε αυτοκτονία. Στη δεύτερη θανατική ανάκριση, σας διαβάζω από την 7η προς 8η σελίδα, είναι πολύ λίγο, και λέει το εξής, ο δεύτερος θανατικός ανακριτής. Καμία μαρτυρία υπάρχει που έστω να καταδεικνύει ότι ο Θανών αυτοκτόνησε. Οποιεσδήποτε υποθέσεις χωρίς την απαραίτητη μαρτυρία προς τούτο δεν είναι δυνατές. Δηλαδή, έχουμε 2 θανατικούς ανακριτές που άκουσαν την ίδια υπόθεση. Είδαν τα ίδια στοιχεία. Ο ένας λέει ότι είναι αυτοκτονία και ο άλλος λέει ότι δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι είναι αυτοκτονία. Μπορείτε να εμπιστευτείτε ένα τέτοιο σύστημα διερεύνησης αιτιών θανάτου? Γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες στην Ανδριάννα Νικολάου που επαναφέρει αυτό το θέμα και που δεν το αφήνει στην αρχή. Και ελπίζω ότι μαζί με την αλήθεια για το παιδί της, η Αντριάννα, η οποία κάνει ένα τεράστιο αγώνα και τον κάνει για όλους μας και όχι μόνο για την οικογένειά της, θα είναι η ευκαιρία να αλλάξει αυτό το σύστημα. Ποιους δεν βολεύει τώρα να αλλάξει αυτό το σύστημα? Τι λέει, αγαπητή κυρία Λίδη? Έχουμε ένα σύστημα στο οποίο διορίζεται ένας επαρχιακός δικαστής να κάνει θανατικές ανακρίσεις. Αυτός ο θανατικός ανακριτής, ο οποίος είναι διαφορετικός σε κάθε επαρχία, μπορεί να μην έχει καμία ιδέα όσον αφορά ιατροδικαστικά θέματα ή ιατρικά θέματα. Καλείται να ακούσει μαρτυρίες ιατροδικαστών μέσα σε μια συνηθισμένη αίθουσα δικαστηρίου όπου δικάζονται άλλες πολλές υποθέσεις, υποθέσεις κλοπών κλπ.
Μέσα σε αυτό το σύστημα μπαίνει μια οικογένεια που έχει τον πόνο τον δικό της, αναγκάζεται να ακούει άλλες υποθέσεις μέχρι ότου έρθει η σειρά της, γίνονται αναβολές, ξαναξεκινούν, ξανατελειώνουν, ξαναρχίζουν και μετά από ένα τεράστιο χρονικό διάστημα, στην περίπτωση αυτή έχουμε ξεπεράσει τώρα τα 4 χρόνια, σας υπενθυμίζω. Είναι από το 5 που ήταν ο θάνατος του Θανάση. Σεπτέμβριος του 2005. Μάλιστα. Λοιπόν, και να προσπαθούν ακόμη να βρουν τα αίτια θανάτου του παιδιού τους. Αυτό το σύστημα λοιπόν, το οποίο δεν ξέρω αν υπάρχει σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, αυτό το σύστημα συντηρείται εδώ στην Κύπρο από το κατεστημένο το δικαστικό, το οποίο δεν θέλει να φύγει η εξουσία των θανατικών ανακριτών από τα χέρια των δικαστηρίων. Σε άλλες χώρες, στην Αγγλία για παράδειγμα, έχουμε θανατικούς ανακριτές, οι οποίοι είναι γιατροί, οι οποίοι είναι ιατροδικαστές, οι οποίοι είναι νομικοί με ιατρική εκπαίδευση, οι οποίοι λειτουργούν σε ξεχωριστά δικαστήρια που είναι μόνο για θανατικές ανακρίσεις και είναι συνήθως ιατροδικαστικά κέντρα, και οι οποίοι κάνουν θανατικές ανακρίσεις και βγάζουν αποτελέσματα σωστά και τα βγάζουν εμπεριστατωμένα και μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Εδώ έχουμε ένα σύστημα μέσα στο οποίο οι επαρχιακοί δικαστές προσπαθούν να δουν τι μπορούν να κάνουν. Και για να καταλάβετε, βλέποντας ξανά το πόρισμα της δεύτερης θανατικής ανάκρισης, σε αυτό το πόρισμα υπάρχουν τεράστιες ανακρίβειες και τεράστιες αντιθέσεις. Γιατί, δεν θα σας διαβάσω, θα σας πω με δικά μου λόγια να μην σας παίρνω το χρόνο. Σε αυτό λοιπόν το πόρισμα, το οποίο έχει δημοσιοποιηθεί, είναι δημόσιο έγγραφο αυτό, ο θανατικός ανακριτής λέει ότι και ο ιατροδικαστής εκ μέρους της οικογένειας, που είναι ο κύριος Περίδης, και ο ιατροδικαστής εκ μέρους της κυβέρνησης συμφώνησαν. Και λέει ότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πρόκειται για θάνατο λόγω πτώσεως εξ ύψους, και λέει ότι δεν παρουσιάστηκε καμία μαρτυρία, αυτό λέει στο εγγράφος ο θανατικός ανακριτής, ότι υπάρχουν στοιχεία εγκλήματος. Αυτά άκουσε ο θανατικός ανακριτής. Εγώ που ήμουν στην αίθουσα άκουσα πολύ διαφορετικά πράγματα. Και θα σας τα είπε ήδη ο κύριος Περίδης και θα σας τα ξαναπεί. Όλο αυτό το μπέρδεμα γιατί? Διότι, κοιτάξτε, αυτό θα πρέπει να το απαντήσει ο θανατικός ανακριτής. Γιατί υπάρχουν αυτές οι τεράστιες αντιθέσεις μέσα στο ίδιο το πόρισμα του ίδιου ανθρώπου, του θανατικού ανακριτή στην δεύτερη θανατική ανάκριση. Από την πρώτη. Όχι. Ο ίδιος είναι σε αντίθεση με τον εαυτό του. Ναι, αυτό ακριβώς λέω. Ναι. Βεβαίως, παρόμοιες αντιθέσεις υπήρχαν και στην πρώτη θανατική ανάκριση. Αλλά εγώ ασχολούμαι τώρα με αυτή που είναι πολύ πρόσφατα και την οποία παρακολουθώ. Κύριε Ματσάκη, είναι για να τρελαθεί κανείς. Μιλάμε για ένα φόνο, εάν πρόκειται για φόνο. Πώς γίνεται να τα μπερδεύουμε τόσο πολύ τα πράγματα που θα έπρεπε να μας καθάριζαν και να μας τοποθετούσαν με διάβια και διαφάνεια τις καταστάσεις μπροστά μας. Να τρελαθούμε. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ μέσα από αυτά που λέει ο θανατικός ανακριτής, διαβάζοντας το πόρισμά του, δεν μπορώ να καταλάβω πώς κατέληξε στο συμπέρασμα στο οποίο κατέληξε. Το μόνο ασφαλές συμπέρασμα στο οποίο θα μπορούσε να καταλήξει, έχοντας ακούσει δύο ιατροδικαστές, τον Σταυριανό και τον Περίδη. Ο ένας είπε περίπου ότι αυτοκτόνησε, ο άλλος είπε ότι είναι έγκλημα. Έπρεπε τουλάχιστον ο θανατικός ανακριτής να πει συγγνώμη, υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις ιατροδικαστών και να δώσει ανοιχτό πόρισμα. Δηλαδή να πει ότι είναι αδιευκρίνιστα τα αίτια του θανάτου και θα πρέπει η υπόθεση αυτή να διερευνηθεί περισσότερο. Αυτός ήταν ο πιο ασφαλής, αυτό λογικά περιμένεις. Ο πιο λογικός τρόπος, και αυτό ανέμενα και εγώ τι θα έλεγε. Όμως, ανταυτού, έρχεται και δίδει όλες αυτές τις αντιθέσεις με τον ίδιο τον εαυτό του και λέει ότι ο θάνατος οφείλεται σε πτώση εξ ύψους και ότι δεν υπάρχει θέμα
εγκλήματος. Ήξεις αφήξεις. Ναι, δεν μπορεί να τα πει. Και δυστυχώς τέτοια πορίσματα έχουμε συχνά και αυτό σας λέω οφείλεται στο λανθασμένο σύστημα που έχουμε και αυτό το σύστημα δυστυχώς το υποστηρίζουν και η Γενική Εισαγγελία και το Υπουργείο Δικαιοσύνης και δυστυχώς και οι οργανωμένοι δικηγόροι. Κύριε Ματσάκη, χρήζει μεγάλης εκπομπής αυτό το θέμα που μόλις θίξατε. Οφείλω να ομολογήσω ότι εύστοχα τοποθετήσατε για άλλη μια φορά τις ανεπάρκειες του συστήματος μπροστά στα μάτια μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταλήγοντας, κυρία Λίτα, να μου επιτρέψει, γιατί μου κάνετε μια ερώτηση και δεν την απάντησα. Καταλήγοντας να πω ότι εγώ, σαν ιατροδικαστής, δεν έχω εμπιστοσύνη στο σύστημα διερεύνησης αιτιών θανάτου στην Κύπρο σήμερα. Και ως αφής δεν μπορούσατε να είστε. Το λέω με πόνο ψυχής. Και ως αφής δεν μπορούσατε να είστε. Εγώ ξανά σας ευχαριστώ για την ευθύτητα που έχετε πάντα. Εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, γεια σας. Λοιπόν, Ελίτα, μας τα έχει τοποθετήσει ο κύριος Ματσάκης. Μια παρατήρηση που μπορώ να κάνω από το πόρισμα. Έγινε μια διαστράβλωση στο τι έχει πει ο κύριος Περίδης. Διαβάζοντας το μέσα, βλέπω ότι άλλα έχει πει ο κύριος Περίδης και άλλα έχει πει ο δικαστής στο πόρισμα. Τώρα, όσον αφορά για το σύστημα που έχει πει ο κύριος Ματσάκης, συμφωνούμε απόλυτα. Αυτό το σύστημα είναι πεπαλαιωμένο, έπρεπε να έχει αλλάξει. Δεν είναι οι δικηγόροι οι οργανωμένοι οι οποίοι αρνούνται. Είναι το δικαστικό σώμα που δεν θέλει να φύγουν ορισμένες εξουσίες από πάνω τους. Ακόμα ούτε καν σχολή δικαστών δεν έχουμε. Αυτό θα το δουλέψουμε στο μέλλον. Υπάρχουν και άλλες εκπομπές. Εμείς είμαστε εδώ ως δημοσιογράφοι για να παίρνουμε τα πράγματα εκεί που πρέπει να τα πάρουμε με την βοήθεια πάντα όλων σας. Έχω τα τηλεφωνήματα, Ανδριάννα μου. Θες κάτι να πεις απάνω σε ότι... Όχι. Παρακαλώ. Ναι, είστε στην εκπομπή. Σας ακούμε. Θέλω να ρωτήσω. Ναι. Θέλω να ρωτήσω την κυρία Ανδριάννα. Έναν παιδί το οποίο πρέπει από τόσο ύψος όσο είδαμε στην τηλεόραση, θα υπάρχουν σπασίματα. Θα υπάρχουν σπασίματα. Ναι. Και υπήρχαν στο παιδί της. Όχι, το παιδί, το σώμα του παιδιού είναι άθικτον εξωτερικό. Είναι και ιατροδικαστής. Άρα πώς βγάζει το συμπέρασμα ότι αυτοκτόνησε και έπαιζε από ύψος. Ότι έπεσε από ύψος. Εδώ είναι ο επιστήμονας ο κύριος Περίδης που είπε ότι αν έπεφτε από εκείνον το ύψος τα οστά του θα έβγαιναν έξω από το σώμα. Αντριάννα, ο τηλεθεατής, συγγνώμη που σας διακόπτω, μείνετε μαζί μας, αλλά το είπε πολύ απλά και πολύ ωραία. Μα γι' αυτό πώς έρχεται ο ιατροδικαστής να πει ότι ήρθε θάνατος από πτώση? Επειδή δεν είχα δει εξωτερικός να έχει τίποτα το παιδί μου και φαινόταν τοποθετημένο, γι' αυτό φώναζα ότι μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ. Η ερώτηση που τίθεται, πώς γίνεται ο ιατροδικαστής να μην το δει αυτό το πράγμα? Λοιπόν, να ακούσουμε τον ιατροδικαστή, τον δικό μας εδώ, της κυρίας Ανδριάννας Νικολάου, και να συνεχίσετε στην ερώτησή σας. Υπήρχε σπάσιμο, υπήρχε... Εξωτερικός. Ναι. Εξωτερικά δεν υπήρχε καμία κάκωση, έστω και η ελάχιστη, που να καταδείκνει μια πτώση εξύψους. Θέλετε να συνεχίσετε στις ερωτήσεις σας? Να ρωτήσω και ένα δεύτερο. Η κυρία Ανδριάννα είπε προηγουμένως ότι το παιδί της ξεκίνησε με ένα φίλο του να πάει στο στρατό. Δεν είπα έτσι. Όχι, δεν είπα ότι ξεκίνησε με φίλον του. Όχι. Εντάξει, ίσως δεν άκουσα. Εντάξει, αυτό θα... Όχι, αν ήταν έτσι θα ξέραμε πού θα πάμε. Καλή συνέχεια και ελπίζω να βρείτε το δίκιο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι απαράδεκτα πράγματα. Είναι εντελώς απαράδεκτα. Ακριβώς επειδή δεν υπήρχε τίποτα εξωτερικός και γι' αυτό ξεσηκώθηκα. Αν μου επιτρέπετε απέναντίας, θέλω να συμπληρώσω ότι από το φωτογραφικό υλικό που υπάρχει μέσα στη δικογραφία, επί της νεκροτομικής τράπεζας που έχει τοποθετηθεί ο εκλειπών, δείχνει μια ανορθόδοξη πλέον φωτογράφηση, δηλαδή το δεξί πόδι να καλύπτεται από το αριστερό, το οποίο και να υπάρχει πάνω στο νεκροτομικό τραπέζι μια σειρά αίματος κατευθυνόμενο προς αυτή την κάλυψη. Αυτή η όλη κάλυψη δεικνύει ότι πρόκειται για ένα συγκεκριμένη συγκάλυψη κάποιου τραύματος που ενδεχομένως να είχε η δεξιά επιφάνεια της ποδοκνημικής. Και επιμελώς εκαλύπτεται από το αριστερό πόδι, από τη γαστροκνημία επιφάνεια. Κατά συνέπεια, δεν είναι μόνο απλά
αφενός που δεν αποδεικνύεται κανένα εξωτερικό κάταγμα, αλλά και κάκωση εξωτερική που να μας αποδεικνύει ότι επρόκειτο για πτώση εξ ύψους 30 μέτρων. Δεν μιλάμε για εκατοστά, μιλάμε για 30 μέτρα ύψους. Σε μία επιφάνεια η οποία είναι αμμώδης, αμόχωμα και από την αυτοψία χώρου που διενήργησα φανερώνει ότι είναι και πετρώδες. Κατά συνέπεια η επιφάνεια αυτή είναι αμβλία που αν ένα σώμα πέσει από ύψος 30 μέτρων σίγουρα θα υπάρχουν εξωτερικές κακώσεις τέτοιες που πλέον τα οστά θα έχουν βγει από τα μαλακά μόρια, τουλάχιστον οι υποδοκνημικοί. Βέβαια ισχυρίζονται και ούτε αναφέρεται πώς έπεσε αυτό το σώμα από τα 30 μέτρα αυτά. Και βέβαια δεν διετυπώθη καν από το πόρισμα του θανατικού ανακριτή να μας εξηγήσει το λόγο που ευρέθηκε ο Θανάσης πάνω στη γέφυρα. Δηλαδή, τι ήταν, ανέβηκε πάνω να περπατήσει πάνω στη γέφυρα, να πέσει, διότι κάθε πτώση έχει και τα συγκεκριμένα ευρήματα, τα νεκροτομικά, που ένας ιατροδικαστής έμπειρος θα αποδείξει πλέον αν έχει πέσει με το κεφάλι, αν έχει πέσει με τα πόδια, αν έχει πέσει πλαγίως. Υπάρχουν λεπτομέρειες που καταδεικνύουν ακριβώς την πτώση και τη φορά. Βέβαια το πτώμα, η σωρός, βρίσκεται σε ανορθόδοξη πορεία από εκείνη που ακόμα και αν ήταν. Κατά συνέπεια όλα τα στοιχεία αυτά μας οδηγούν ότι ετοποθετήθη το πτώμα εκεί. Συμβαίνει κάτι πολύ σκοτεινό μπροστά στα μάτια μας. Ο Θεός που με αξίωσε και έφτασα εκεί και είδα το παιδί μου ξαπλωμένο. Ούτε σκεπασμένο ήτανε. Μόλις πήγα και ήταν εκεί ξαπλωμένο. Ο Θεός που με αξίωσε, ιδάλλως δεν θα είχε συνέχεια αυτή η υπόθεση. Και για να φτάσω εκεί να δω το παιδί μου, σημαίνει ότι είχε επιτραπεί από κάποια ανωτέρα δύναμη να φτάσω εκεί να το δω και να προχωρήσω. Ντος Ανδριάννα, ξέρεις κάτι, είναι μεγάλη δύναμη που έχεις να συνεχίσεις. Γιατί είναι ο πόνος ο μεγάλος, γιατί έναν τέτοιον παιδί δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι χωρίς να το ξέρω εγώ. Καταλάβετε, το μεγάλωσα με τόση προστάτευση και τόσες προσπάθειες μέσα στην Αυστραλία και το σπούδασα έναν παιδί μορφωμένο, λογικότατο, φιλότιμο, καλόψυχο. Μάλιστα, όπως είπε και η Ελένη πριν, της θρησκείας, χαμηλών τόνων. Πώς είναι δυνατόν να σηκωθεί το πρωί, να ετοιμαστεί ωραία, να πιει φάει τα κόρφλεξ και να ξεκινήσει να πάει 5 λεπτά απέναντι από το σπίτι μας στο στρατόπεδο και να βρεθεί 10 χιλιόμετρα έξω. Να πούμε ότι όση ώρα η Ανδριάννα μιλά, κρατά το Θανάση στην αγκαλιά της. Θα πρέπει να πάμε διαφημίσεις. Μάλιστα. Εντάξει. Εκεί στην αγκαλιά σου θέλεις να τον έχεις. Μάλιστα. Ο Θανάσης Νικολάου, παιδί μεταναστών, ήρθε από την Αυστραλία όταν τελείωσε τις σπουδές του στην αρχιτεκτονική με το όνειρο να ζήσει στην Κύπρο. Ήταν 26 χρονών όταν πήγε στο στρατό για να εκτίσει την εξάμηνη θητεία του με μεγάλη χαρά και ενθουσιασμό, όπως λέει η μητέρα του, λόγω της μεγάλης αγάπης που έτρεφε για τον τόπο του. Όταν κόντεψε να τελειώσει τις εξετάσεις του στο Πανεπιστήμιο Αρχιτέκτονας, μου λέει, εγώ δεν θα περιμένω ούτε τα αποτελέσματα να τα πάρω, μου λέει, και θα φύγω να πάω στην Κύπρο. Και του λέω, Θανάση μου, όταν θα πάει στην Κύπρο θα πρέπει να πάει και στο στρατό. Του λέω, έστω και για μειωμένη θητεία. Και μου λέει, εγώ να πάω στην Κύπρο και ας κάνω και 50 χρόνια στο στρατό. Και μου λέει, μαμ, όταν θα πάω στην Κύπρο θα σχίσω ακόμα και το διαβατήριο για να μην ξαναφύγω από εκεί. Και τώρα έφυγε. Έφυγε χωρίς να το χρειαστεί. Τον τελευταίο καιρό αντιμετώπιζε προβλήματα στο στρατό. Κάποιοι του έκαναν ψυχολογικό πόλεμο. Όπως λέει η μητέρα του, ο Θανάσης δεν άντεξε και παρόλο που φοβόταν, έκανε καταγγελία στον διοικητή του. Λίγες μέρες αργότερα, ο Θανάσης εντοπίστηκε νεκρός κάτω από μια γέφυρα ύψους 30 μέτρων. Το πρώτο πόρισμα έλεγε ότι πρόκειται για αυτοκτονία. Η μάνα ούρλιαζε από την πρώτη στιγμή ότι κάποιοι τον σκότωσαν. Ο γιος της ήταν ένας επίγειος άγγελος, όπως μας είπε. Ένα ερνί μέσα στους λύκους, που είδε κάτι που δεν έπρεπε και γι' αυτό κάποιοι αποφάσισαν να του κλείσουν το στόμα. Ο γιος μου ήταν ένας επίγειος άγγελος. Το μεγάλωσα και δεν το κατάλαβα αυτόν το παιδί. Ήταν τόσο τακτικό, ουδέποτε να του πω διάβασε Θανάση, κάμε αυτόν ή κάμε εκείνο. Μόνος του
Ήταν απαράδεκτο που το έχασα έτσι παιδί και δεν θα ξαναγεννηθεί. Ήξερε ακριβώς τι θα έκαμνε. Τόσα χρόνια στα σχολεία όλη του τη ζωή, ουδέποτε του είπα διάβασε Θανάση μου. Ήταν έναν αρνί μέσα στους λύκους. Βρέθηκε ένα διαμάντι μέσα στη βρωμιά. Τελείωσε. Ο Θανάσης έλεγε στη μητέρα του τους φόβους του και τα προβλήματα που αντιμετώπιζε τον τελευταίο καιρό στο στρατό, διότι οι δυο τους ήταν πολύ δεμένοι. Ακόμα και σήμερα της μιλάει με ένα δικό του τρόπο. Μου είπε κιόλας ότι έχει απογειώσει τους κακούς και μάλιστα τις τελευταίες ημέρες μου λέει «Μαμ, please κάμε κάτι να με φύγουν από εκεί». Και του λέω «Εντάξει Θανάση, θα προσπαθήσω, κάμε υπομονή». Δηλαδή για παρανομίες τι πίστευετε δηλαδή ότι ήταν ο Θανάσης? Ναρκωτικά μάνα μου, ναρκωτικά, εμπόριο ναρκωτικών και τα βαποράκια των ναρκωτικών του έκλεισαν το στόμα. Μπορεί και διαταγή από τους μεγάλους. Αυτό δεν το ξέρω, ήδη να μας το πούν. Άμα δεν ήταν στα χέρια του Θεού, δεν θα ερχόταν και να μου μιλούσαν το βράδυ. Έτυχε πάρα πολλές φορές να βγαίνω από το δωμάτιο μου, να βλέπω στον ύπνο μου και να τον βλέπω να κοιμάται γυρισμένο το κεφάλι του προς τον τοίχο, χωρίς να βλέπω το πρόσωπο του. Και αμέσως μόλις τον έβλεπα, λέω «Α, ξεκουράζεσαι Θανάση μου» και ξυπνούσα. Το επόμενο της βήμα είναι να κινηθεί νομικά στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, γιατί όπως μας λέει δεν θα ησυχάσει αν δεν δικαιωθεί το παιδί της. Έχουμε συμβουλευτεί δικηγόρους και θα προχωρήσουμε προς το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Και με την βοήθεια και της Αυστραλιανής Πρεσβείας, διότι ο Θανάσης ήταν πραγματικός Αυστραλός. Είχε γεννηθεί από Αυστραλούς υπηκόους, όπως είχαμε εμείς την υπηκότητα. Αυτόν το παιδί γεννήθηκε, μεγάλωσε και σπούδασε στη Μελβούρνη της Αυστραλίας και το έφερα εδώ σε μια πατρίδα που ούτε το γέννησε, ούτε το μεγάλωσε και πήγε να κάνει 6 μήνες στο στρατό να τους βοηθήσει να διώξουν τον εχθρό, αλλά ο εχθρός ήταν δίπλα του χωρίς να το καταλάβει. Σήμερα αντλεί δύναμη από την πίστη της στο Θεό. Δεν μπορεί να ηρεμήσει αν δεν επισκεφτεί τον τάφο του γιού της 2 φορές τη μέρα. Πάνω από το μνήμα του αδικοχαμένου Θανάση, τα λόγια της μάνας σπαραχτικά. Ο γιος μου έπρεπε να με φέρει εδώ και ο γιος μου έπρεπε να έρχεται να μου ανάβει έναν κερί. Όχι εγώ, το γιο μου. Κύπρος πληγώνει τα παιδιά της. Επιστρέψατε πίσω, να υπηρετήσετε θητεία. 33 ολόκληρα χρόνια ήταν το όνειρο μας να γυρίσουμε και κρατούσαμε την Κύπρο ψηλά και όπου περπατούσα και στις δουλειές που δούλεψα στην Αυστραλία και στον κύκλο που είχαμε μιλούσα συνεχώς για την Κύπρο και πέρσι που αρρώστησα και πήγα στην Αυστραλία ντρεπόμουν να παρουσιαστώ μπροστά στους ανθρώπους που μιλούσα με τόσο πόθο να γυρίσω πίσω, γιατί είμαι σίγουρη που όσοι θα μου λέγανε είσαι εσύ που ήθελες να γυρίσεις πίσω και σου σκότωσαν το παιδί σου. Δυστυχώς τώρα δεν μπορώ να πάω πουθενά. Περιμένω. Αντριάννα μου, έχουμε 2 τηλεφωνήματα και υπάρχει και κάτι σημαντικό που θα ήθελα να το ακούσεις στη συνέχεια. Okay. Παρακαλώ. Ναι. Είστε εσείς, ναι. Ναι. Πρώτα θα ήθελα να σε συγχαρώ για το πρόγραμμα σου. Συγκεκριμένα είμαι η μητέρα της Γεωργίας Πολυκάρπου, που έχει πεθάνει πριν 2,5 χρόνια, αν θυμάσαι. Ακούω για συγκάλυψη. Εσείς πιστεύετε ότι στην Κύπρο δεν υπάρχει συγκάλυψη? Μόνο συγκάλυψη υπάρχει και τίποτε άλλο. Συγκεκριμένα εγώ έχω 2 πορίσματα, έναν από την Αθήνα και έναν από το Λονδίνο, τα οποία ήταν λάθη τους και έχει γίνει συνεχόμενη συγκάλυψη των γιατρών. Ο δε Υπουργός Πατσαλίδης έχει διατάξει και δεύτερη έρευνα και η απάντησή τους ήταν η ίδια με την προηγούμενη. Εγώ μπορώ να πιστέψω ότι δεν υπάρχει συγκάλυψη. Είναι ένα σύστημα. Συγχαίρω την κυρία Αντριάννη για το έργο που κάνει, διότι το ideo κάνω και εγώ. Και θα το ακολουθήσω μέχρι και ευρωπαϊκά δικαστήρια. Οφείλετε όλοι να το κάνετε. Μόνο και μόνο για να ικανοποιήσω τον εαυτό μου ότι έκανα κάτι για το παιδί μου, το οποίο της κυρίας Αντριανής μπορεί να της το σκοτώσαν για οποιοδήποτε λόγο. Εμένα μου το σκοτώσαν οι ίδιοι οι γιατροί. Οι ίδιοι οι γιατροί με τα χέρια τους. Λοιπόν, ευχαριστούμε την μητέρα της Γεωργίας. Και της δίνω ένα μεγάλο νεύγε.
και ελπίζω να έχω και εγώ το κουράγιο της να συνεχίσω, που θα το έχω οπωσδήποτε. Να σας πω κάτι, όλοι το οφείλουμε στις επόμενες γενιές, έστω και με μάρτυρες τα δικά σας τα παιδιά. Οπωσδήποτε. Γιατί και οι πατέρες μου λένε ήταν στο στρατό και ο Χριστός το χρειάστηκε στο δικό του στρατό και επέτρεψε να φύγει με αυτόν τον τρόπο και σου έδωσε τη δύναμη και το κουράγιο να συνεχίσεις για να γλιτώσουν άλλα παιδιά. Γιατί δεν θέλω καμία μάνα στον κόσμο να κλάψει όπως έκλαψα εγώ, γιατί είναι οδυνηρό να χάσεις το παιδί σου και δεν σε φτάνει ο αβάσταχτος πόνος σου να έχεις και το ψυχοσωματοφθόρον αγώνα εδώ και 4 χρόνια, να μάθεις την αλήθεια και ακόμα να συνεχίζεται η συγκάλυψη από τους εμπλεκόμενους, πιστεύω, ακράδαντα. Και εμείς ως μητέρες, Ανδριάννα μου, οφείλουμε να συναισθανθούμε ότι αυτά τα παιδιά θα μπορούσαν να ήταν δικά μας παιδιά και να είμαστε δίπλα σας. Δώστε μας το άλλο τηλεφώνημα, παρακαλώ. Ναι, είστε στον αέρα, σας ακούμε. Παρακαλώ. Ναι. Ναι, σας ακούμε. Εγώ μιλώ. Εσείς. Ναι. Πρώτη φορά μπαίνω στο πρόγραμμα σας. Ναι. Έχω δει την Αντρούλα, είμαι από την Αυστραλία. Αντρούλα, γνωριζόμαστε πολύ καλά, μα δεν ήξερα το θέμα σου, έχει χρόνια εδώ στην Αυστραλία. Έτσι με λέγανε εκεί. Καταλάβες ποια είμαι? Όχι, δεν ξέρω. Η Χριστάλα που δουλεύαμε μαζί με την Αντρούλα, βρέχουμε μαζί στο Σάσια στο πανηγύρι. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι και μπερδεμένη η κυρία Ανδριάννα, μην την παρεξηγάτε. Ναι. Θέλω πολύ να σε δω, Αντρούλα. Θα σας δώσουμε... Αφήστε το τηλέφωνο σας να σας τηλεφωνήσω. Ναι. Τώρα βλέπα τηλεόραση και σε είδα. Συλληπιτήρια για το Αθανάση. Ευχαριστώ. Και είμαι τώρα 8 μήνες στην Κύπρο, αλλά τώρα σε είδα. Έχετε και άλλη σύνδεση, εσείς που ζήσατε στο εξωτερικό. Ήθελα μια επικοινωνία μαζί σου, Αντρούλα. Εντάξει. Θα δώσουμε το τηλέφωνο στην κυρία Ανδριάννα Νικολάου. Ευχαριστούμε που μας πήρατε τηλέφωνο. Λοιπόν, έχουμε μια μαρτυρία που θέλει να μείνει ανώνυμη. Εμείς θα σου μεταφέρουμε τώρα μαζί με τον δημοσιογράφο της εκπομπής μας, τον Νικόλα τον Παντοπίου, κάποια θέματα. Θέλω να βγει στον αέρα γιατί αφορά και τους τηλεθεατές που παρακολουθούν την υπόθεση και να παρακαλέσω, εάν άλλοι έχουν στοιχεία, πρόκειται για στοιχεία. Ναι. Η κοπέλα η συγκεκριμένη δεν θέλει να βγει να μιλήσει δημόσια. Θα μας μεταφέρει ο Νικόλας ο Παντοπίου αυτά που έχει να πει, που είπε στην παραγωγή. Θα μιλήσει όμως μαζί σου. Φαίνεται ότι είναι κόσμος που γνωρίζει κάποια πράγματα. Θα ήθελα να κάνω έκκληση για αυτό το θέμα. Εάν οποιοδήποτε γνωρίζει ή είδε κάτι το ύποπτο εκεί στο γεφύρι, στο στρατόπεδο ή στη διαδρομή του παιδιού από το σπίτι στο στρατόπεδο, ανώνυμα να μιλήσει και όταν μιλήσει θα πάει στον παράδεισο. Τίποτε άλλο. Στον παράδεισο θα πάει, γιατί όταν γνωρίζεις κάτι και το αποκρύψεις, είναι συγκάλυψη 1000%. Και είναι βάρος της συνείδησης ότι η συγκεκριμένη κοπέλα θα απαλύνουν λίγο τον πόνο μου. Υπάλληλος του στρατού. Μάλιστα, να ξέρει κάποια πράγματα. Νικόλα μου, να σε ακούσουμε, να μας μεταφέρεις λίγο αυτή τη μαρτυρία που θέλει να παραμείνει ανώνυμη. Ναι, καλησπέρα Ελίτα. Καλησπέρα. Να πούμε καλησπέρα και στην κυρία Ανδριάννα. Ελίτα, δεχτήκαμε πριν λίγο μια πολύ σημαντική μαρτυρία. Είναι μια γυναίκα η οποία δουλεύει στο στρατό και λόγω της θέσης της εκεί δεν ήθελε να βγει να μιλήσει στον αέρα. Θα αναγνωριζόταν η φωνή της προφανώς. Είναι σίγουρη ότι πολλοί γνωρίζουν. Ναι. Ακριβώς. Μας είπε ότι δεν θέλει γιατί θα έχει και προβλήματα λόγω της θέσης της. Αυτά που μας είπε πραγματικά είναι συγκλονιστή. Δηλαδή μας είπε ότι γνώρισε τον Θανάση, τον ήξερε πριν του θάνατό του και μάλιστα τον ρωτούσε γιατί τον έβλεπε συνέχεια προβληματισμένο. Το ρωτούσε συνέχεια τι συμβαίνει, αν έχει κάτι. Και ο Θανάσης, όπως η ίδια μας λέει, της απαντούσε ότι έχει προβλήματα στο στρατό. Περισσότερα θα λεχθούν στην ίδια την Ανδριάννα. Ακριβώς. Θέλησε η κυρία να μιλήσει με την Ανδριάννα μετά το τέλος, την κυρία Ανδριάννα μετά το τέλος της εκπομπής. Της είχε εκμυστηρευτεί κάποια πράγματα. Ακριβώς. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη κυρία μας είπε κιόλας ότι επειδή ρωτούσε συνέχεια το Θανάση, κάποιος άλλος συνάδελφός της έκανε και παρατήρηση γιατί να ρωτάει συνέχεια τον Θανάση αν έχει πρόβλημα στο στρατό.
Λοιπόν, Νικόλα μου, σε ευχαριστούμε για τις πληροφορίες που μας έχεις μεταφέρει. Είναι σημαντικό να πούμε ότι όσοι γνωρίζουν οτιδήποτε, είναι η ώρα να επικοινωνήσουν μαζί σου, Ανδριάννα. Αυτά τα είχαν αναφέρει και κάποιοι αξιωματικοί μέσα στο στρατό. Είχαν αναφέρει ότι πραγματικά τις τελευταίες μέρες το παιδί φαινόταν ανήσυχο και αναστατωμένο και το ρωτούσαν και τους έλεγαν ότι είχε προβλήματα και μάλιστα ένας αξιωματικός του λέω εγώ γιατί δεν το βοήθησες και μου λέει δεν μπορούσα, μου λέει, γιατί δεν ήταν δικός μου στρατιώτης και τον έστειλα στο διοικητή του. Μάλιστα. Και πήγε στο διοικητή και του μίλησε το διοικητή. Και αυτό με τα ναρκωτικά που λες, που πιστεύεις ότι τα ναρκωτικά έχεις κάποιοι σου μίλησαν, ότι μπορεί να ήταν υπόθεση ναρκωτικών? Μα δεν υπάρχει αμφιβολία. Τι άλλο να είναι. Κάτι είδε, κάτι άκουσε. Ναι. Κάτι είδε και κάτι γνώρισε και αυτόν τον έβαζαν και έκαναν και τις δικές του τις αγκαρίες. Αυτό δεν μου το είπε ο Θανάσης. Την τρεπόταν να πει στη μάνα του έτσι και έτσι και το είπε αλλού και μου το είπανε. Τον βλέπανε και τα άκουσα. Εγώ ξέρω πάρα πολλά, τα άκουσα. Γι' αυτόν επιμένω και προχωρεί το παιδί μου, το σκότωσα. Το ξέρεις. Ναι. Ακούσουμε και το άλλο τηλεφώνημα, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Ναι, σας ακούμε. Είμαι ο αδερφός της Ανδριάννας, της Τάκης Θανασίου. Ναι, κύριε Θανασίου, σας ακούμε. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω, κυρία Λίτα, για το πρόγραμμα σας και να σας συγχαρώ για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνετε για να βοηθήσετε αρκετούς πονεμένους συμπολίτες μας. Είναι υποχρέωσή μας. Ναι, λόγω της δουλειάς μου που ασχολούμαι με την ανάπτυξη γης, είχα την ευκαιρία μετά τον επαναπατρισμό του Θανάση να έχω μια καθημερινή επαφή μαζί του, γιατί με βοηθούσε στην εκπόνηση αρχιτεκτονικών σχεδίων. Ήταν ένα παιδί χαμηλών τόνων και με ήθος. Εγώ πιστεύω ότι αν είχε οποιοδήποτε πρόβλημα, είτε με τη δουλειά του, είτε με την οικογένεια του, είτε με τη ζωή του γενικά, θα μου το έλεγε. Ή αν δεν μου το έλεγε, ο ίδιος μου θα το καταλαβαίνα. Γιατί είχαμε τόση στενή επαφή μαζί. Πριν από το θάνατο του, περίπου 10-15 μέρες πριν, μου είχε αναφέρει κάποιες παρεξηγήσεις τις οποίες είχε στο στρατό. Τον εσυμπούρεψα ότι θα μπορούσε εγώ να πάω να μιλήσω στον διοικητή του. Και μου είπε, όχι θύε, σε παρακαλώ μην το κάνεις, γιατί φοβάμαι ότι θα μου κάνουν μεγάλο κακό. Όλα αυτά που μας λέτε, κυρία Θανασίου, είναι συγκλονιστικές λεπτομέρειες που ζωγραφίζουν ένα πλαίσιο πέρα για πέρα που αποδεικνύει αυτό το οποίο βροντοφωνά με ιόβια υπομονή η κυρία Νικολάου. Αυτό που είπε πριν, μακάρι να μην συμβεί σε άλλο σπίτι, εγώ το λέω, το υιοθετώ και λέω θα μπορούσε να ήταν γιος μας, ο γιος της Ανδριάννας, και τα πράγματα πρέπει όλοι να τα κοιτάξουμε από ένα άλλο φακό και να διεκδικήσουμε την δικαίωση της Ανδριάννας και του Θανάση, γιατί αύριο θα είναι μια κατάσταση σίγουρα που θα μπορεί να είναι και δική μας. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Ευχαριστούμε τον κύριο Αθανασίου που πήρε τηλέφωνο. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τι μας μίλησε ο εξομολόγος του Θανάση και είναι σημαντικό να ακούσουμε αυτά που με υπέρβαση, θα έλεγα, ο εξομολόγος αυτή τη στιγμή δίνει προς τα έξω. Πες μας, Ανδριάννα μου, κάτι θες να πεις? Κοιτάξτε, το παιδί μου, κανένα δικαστήριο και κανένας δικαστής και κανένας δικηγόρος δεν μπορεί να μου το φέρει πίσω. Είναι αδύνατον εκεί που πήγε. Και ξέρω που βρίσκεται, όπως το είχα πει προηγουμένως. Αλλά ο πόνος δεν με αφήνει να ησυχάσω και έχω έναν ιερό καθήκον απέναντι στη ψυχή του, αλλά και στο όνομα της οικογένειας μου. Γιατί δεν φτάνει που χάσα το παιδί μου, μαύρισαν και το όνομα του και ολόκληρη της οικογένειας. Ναι, γιατί να πούμε για σας, με τον τρόπο που φέρετε τη ζωή σας, το να ακούσω ότι το παιδί σου αυτοκτόνησε, δεν είναι και ό,τι πιο όμορφο χωρίς να έχει αυτοκτονήσει. Όλα να τα άκουγα, αλλά όχι αυτό το πράγμα. Ναι, δηλαδή, ξέρεις πολύ καλά ως μητέρα, με τον τρόπο που είχατε την σχέση που είχατε. Ναι. Δηλαδή ήταν η πιο εύκολη λύση, Ελένη. Μα ετοίμασε τη τσάντα του και τη βάλε στο αυτοκίνητο, έστρωσε το κρεβάτι του, έφαγε και ξεκίνησε να πάει. Ούτε 5 λεπτά δρόμος απέναντι από το σπίτι μας στο στρατόπεδο. Τι συνέβηκε μεταξύ σπιτιού και στρατοπέδου? Τι συνέβηκε στον δρόμο του? Και Ανδριάννα μου, το τραγικό είναι ότι είστε άνθρωποι που επιστρέψατε στην Κύπρο για να υπηρετήσει ο γιος σας την Κύπρο. Και χαλάλη στην Κύπρο το παιδί μου που έχω θυσιάσει. Χαλάλη τουλάχιστον να το έχαναν στον πόλεμο και να το τιμούσαν σαν ήρωα.
Σε ποιο όμως το βωμό θυσιάστηκε, θέλω να μάθω και θέλω να μου πουν οι αρμόδιοι. Έχασα το παιδί μου, θέλω μια εξήγηση, θέλω μια, τέλος πάντων κάτι να μου πούν, να με παρηγορήσουν. Όχι να μου πούν πάρ' το απόφαση και αυτοκτόνησε. Αυτά μου έλεγαν στο σταθμό της Λάνιας συνεχώς. Έχεις δίκιο. Αν είναι δυνατόν. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πάμε να δούμε τι μας είπε ο εξομολόγος του Θανάση. Ο πατήρ Επιφάνιος Ευθυβούλου είναι ο πνευματικός πατέρας της οικογένειας Νικολάου. Ο Θανάσης ζητούσε πάντα τις συμβουλές του, αλλά και του εκμυστηρευόταν τους προβληματισμούς του. Τον συναντήσαμε στο Ορθόδοξο Πνευματικό Κέντρο Λεμεσού. Η μαρτυρία του για την υπόθεση του Θανάση Νικολάου σημαντική, αλλά και συγκλονιστική. Ήταν πολύ ενεργητικός, πολύ δραστήριος, είχε έτσι έναν όραμα για τη ζωή, έτσι διαρκώς ενέπαινε και τους άλλους νέους, διότι εδώ έχουμε ακόμα συνάξεις για νεολαίας. Εκμυστηρευόταν προβληματισμούς του ο Αθανάσης. Οπωσδήποτε εξομολογείτο διάφορα θέματα που τον εβασάνιζαν ή που τον απασχολούσαν ή που δημιουργούσαν άλλοι διάφορες λεχτάνες, διάφορες καταστάσεις που δεν μπορούσαν να τον δεχτούν, να τον αποδεχτούν. Πρώτα διότι ήταν ένας μετανάστης που έθελε να έρθει πίσω στην πατρίδα του. Λοιπόν, και επειδή μιλούσε περισσότερο αγγλικά παρά ελληνικά, οι άλλοι οι συστρατιώτες του, από δικαιολογημένα, όχι δικαιολογημένα, αλλά θα πρέπει με πιο πολύ συμπάθεια να τον έβλεπαν, αλλά υπήρχαν κάποιοι ταραξίες, κάποιοι θέλουν να κάνουν τον έξυπνο, κάποιοι θέλουν να κάνουν τον καμπόσο, κάποιοι θέλουν να επικεντρώνεται η προσοχή όλων μόνο σε εκείνους και βρίσκουν κάποιους τους οποίους θυματοποιούν. Λοιπόν, το ίδιο και στο στρατό, και όχι μόνο τους περιφρονούν, αλλά τους κάνουν καψόνια ή τους δημιουργούν δυσκολίες για να κάνουν χάζι. Και έτσι έκαναν και Πέτρο Θανάση, ο οποίος αυτά μου τα έλεγε φυσικά, ότι ασκείται μια νυχθημερής πίεση εις βάρος του, που τον έκανε να σφιχτεί άμεση με τον χώρο. Γίνεται ένας αγώνας από την μητέρα του να αποδείξει ότι ο Θανάσης δεν αυτοκτόνησε, δηλαδή. Οπωσδήποτε δεν αυτοκτόνησε, αυτό είναι πέραν πάσης της συζητήσεως, διότι πρώτα ήταν ένα πολύ πιστό παιδί, πολύ ενεργητικό, πολύ δραστήριο, γεμάτο αισιοδοξία, όπως είπα προηγουμένως, είχε όραμα. Δεν ήταν καθόλου απεσιόδοξο στη ζωή του. Πρώτα η αυτοκτονία είναι θανάσιμο αμάρτημα. Ένας που εξομολογείται τακτικά, δηλαδή αυτό εξομολογείται κάθε 15 μέρες εξομολογείται. Όχι διότι ένιωθε ενοχές, αλλά ήθελε να είναι καθαρός τελείως από οποιοδήποτε ρήπο. Μπορώ να πω ότι είχε καθημέρα ανησυχίες. Παρόλο που προσευχόταν, παρόλο που κοινωνούσε κάθε 15 μέρες, παρόλο που αγωνίζεται να ζει μια πνευματική ζωή, εν τούτης του έκαναν τη ζωή μαρτύριο μέσα στο στρατό. Αυτό είναι, όχι μόνο εγώ το ξέρω, αλλά και άλλοι. Η νεολαία εδώ τα μοιραζόταν μαζί τους. Αλλά μερικοί έφταναν στο αμήν, δηλαδή τον έφεραν, δηλαδή, όχι σε θέμα, είναι σε θέμα επελτίωση αν αυτοκτονήσει. Εγώ το λέω ξεκάθαρα, ότι επουδενή λόγο δεν δέχτηκε ούτε λογισμό να αυτοκτονήσει. Παρόλες τις πιέσεις, παρόλο την απάνθρωπη συμπεριφορά των στρατιωτικών που ήταν εκεί. Τόσο η κυρία Αντριανή και όλοι όσοι είναι στο πνευματικό κέντρο εδώ, δεν δεχόμαστε αυτή τη συγκάλυψη και την απάτη, ούτε την να πούμε να το κλείσουμε το θέμα και εντάξει έγινε ό,τι έγινε. Όχι, πρέπει να αποδοθούν ευθύνες, να παρουσιαστούν ποιοι είναι οι ένοχοι. Έτσι είναι η δικαιοσύνη. Λοιπόν, θα πάρουμε τα τηλέφωνα, Ανδριάννα μου, και όπως πάντα, όπως το υποσχεθήκαμε, θα είμαστε δίπλα σας με τον δικό μας τρόπο να βγάζουμε προς τα έξω αυτά που μας φέρνετε κοντά μας ως αλήθειες, γιατί είναι ένας αγώνας που πρέπει να τον κάνουμε όλοι μαζί. Ο καθένας από το σημείο του. Είμαι σίγουρη ότι μέσω της εκπομπής σας θα βρω
κάποια άκρη, τουλάχιστον να ηρεμήσει και η δική μου ψυχή, αλλά και η ψυχή του παιδιού μου που με βλέπει να βασανίζομαι, διότι είχε πάει στον ύπνο κάποιου ιερωμένου στα Ιεροσόλυμα όταν ήμουν εκεί και του είπε, «Πάτερ, πες στη μάνα μου να μην στενοχωριέται, να προχωρεί και να μην στενοχωριέται για μένα, γιατί εγώ είμαι πολύ καλά εδώ που είμαι». Ναι. Και βγαίνοντας από την εκκλησία μου φώναξε αυτός ο πάτερ και μου λέει, «Αντριάννα, έλα να σου πω κάτι». Και όταν μου το είπε, του λέω, «Αλήθεια, πάτερ?» Μου λέει, «Ναι, αλήθεια. Μόνο να μην στενοχωριέσαι για το παιδί». Του λέω, «Όχι, ξέρω που βρίσκεται, δεν στενοχωριέμαι, αλλά εκείνο που στενοχωριέμαι είναι από το σύστημα που με έχει αδικήσει τόσο αφάνταστα που δεν έχω κάνει τίποτε. Εγώ τόσα χρόνια στην Αυστραλία ήταν το όνειρο μου να έρθω εδώ και στον πόλεμο ήμουν εκεί και έκανα με συλλαλητήριο και έτρεχα να κάνω εράνους, χτυπούσα πόρτες για την Κύπρο». Είστε αγνοί άνθρωποι, εσείς που φύγατε. Και αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν μπορώ να το δεχτώ με τίποτε. Και θα κάνω ό,τι μπορώ, ό,τι περνά από το χέρι μου για αυτήν την ψυχή, για αυτόν το παιδί, γιατί αυτό θα γίνει, πιστεύω, κάποιο μάθημα και για τους άλλους. Μόνο έτσι αλλάζουν τα πράγματα, μάλιστα, με αγώνες. Και πιστεύω ότι μέσω της εκπομπής κάποιος θα πει κάτι, να ξεσπάσει, τέλος πάντων έστω ανώνυμα, να μιλήσει, να πει κάτι, να ηρεμήσω κι εγώ. Έχουμε ένα τηλεφώνημα, δεν ξέρω αν θα βγει πρώτο, που είναι πάλι προς συμπαράσταση. Γιατί αυτό το θέμα το μεγάλο του στρατού και της δικαιοσύνης βεβαίως, του συστήματος, είναι θέματα που δεν θα τα αφήσουμε να περάσουν, Ανδριάννα μου. Δώστε μας το τηλεφώνημα παρακαλώ. Ναι. Hello. Ναι, σας ακούμε. Hello, είμαι εγώ. Ναι. Είναι για την κυρία Νάντρη. Βεβαίως. Μιλήστε. Συγγνώμη, ποιος με... Νομίζω είναι 2 γραμμές. Μιλήστε εσείς τώρα που λέτε είναι 2 γραμμές, να ακούσουμε παρακαλώ. Θα ήθελα να πω στην κυρία Αντριάννα. Είχα και εγώ 3 γιούδες. Και εδώ στα Πολεμίδια είχαν ψήσει το ψάρι στα χείλη στο γιο μου με 40 πηδετών και δεν τον αφήναν να πάει στο γιατρό. Και μία στα πολλά τον αφήσανε έξω από το νοσοκομείο και εκεί πάλι δεν τον κοιτάζα. Μου τηλεφωνάει το παιδί και ρωτάω εγώ γιατρούς, γιατί δεν κοιτάτε του στρατιώτη. Κάποιος θα το... Ήταν ήδη 3 ώρες εκεί όρθιος και να τρέμει ολόκληρος και κανείς δεν με του δίνει σημασία. Τελικά κατάφερα, τον κρατήσανε μέσα και γύρισα σπίτι να πάρω τις πιζάμες. Στο μεταξύ τηλεφώνησα στο στρατό να τους ειδοποιήσω ότι τον κρατήσανε μέσα κλπ. Και λέω, γιατί το παιδί ήταν με πυρετών και δεν το αφήνετε να πάει στο στρατό. Και μου λέει, κυρία μου, νομίζετε εμείς μπορούμε να κάνουμε ό,τι κατέβει στους στρατιώτες? Λέω, δεν είναι μικρό παιδί. Είναι μεγάλο παιδί, τελειωμένος πανεπιστημίου με μάστερ. Δεν λέει ψέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία. Ο αξιωματικός εκεί δεν το άρεσε. Αυτό που είπατε. Όχι, δεν άρεσε ο γιος μου στον αξιωματικό και εκεί που ήταν και τους έφτιαξε το κομπιούτερ και τον πέταξε και τον έβαζε όλες τις μέρες που ήταν άρρωστος σκοπιά. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι σημαντική και αυτή η μαρτυρία, στα ακούσουν οι ηθήνοντες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το τηλεφώνημα. Να πάρω άλλο ένα. Να ακούσουμε λίγο τους τηλεθεατές που απευθύνονται. Ναι. Να πούμε ότι οι οργανωμένες μητέρες στρατιωτών θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί σας μετά τη λήξη του προγράμματος για να δουν κάποια συνεργασία που μπορείτε. Τους έστειλα και επιστολή, αλλά δυστυχώς δεν έχω πάρει καμία απάντηση από αυτές. Δεν πήρατε από τον πρώτο χρόνο. Από τον πρώτο χρόνο που τους... Και παντού είχα στείλει επιστολές και κανένας δεν μου έχει απαντήσει. Μόνο η Επίτροπος Διοικήσεως μου είπε ότι δεν ήταν της αρμοδιότητας της. Εμείς σήμερα πήραμε τηλεφώνημα, θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί σας. Κοίταξε, Ανδριάννα μου, εδώ είμαστε. Θα έρχεσαι κάθε τόσο, θα ακολουθούμε τον αγώνα σου για τον Θανάση. Έχουμε λίγο πολύ υιοθετήσει μαζί σου, με τον δικό μας τρόπο ο καθένας. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε και το άλλο τηλεφώνημα, παρακαλώ. Ναι, χαίρετε. Χαίρετε. Κρίσο είναι το όνομά μου. Ναι. Κυρία Αντριάννα, συλληπιτήρια. Ευχαριστώ. Είχαμε και εμείς έναν περιστατικό πριν 2,5 χρόνια. Ο κουνιάδος μου είχε καρδιακό επεισόδιο το βράδυ των αραβώνων του. Ναι.
Ήταν λάθος γιατρού με φανερά στοιχεία, πάρα πολλές αποδείξεις. Και εσείς, κυρία Ελίτα, ήρθετε και κάνετε ολοκληρό ρεπορτάζ για να κάνετε εκπομπή και κάνετε και διαφήμιση. Και γύρισε η μέρα, ακυρώσετε την εκπομπή. Δηλαδή, κάνετε συγκάλυψη εσείς. Η ίδια η εκπομπή που σκένετε και λέτε ότι κατηγοράτε τις συγκαλύψεις. Δεν ήταν αρκετά τα στοιχεία, γλυκιά μου. Έχουμε πάρα πολλά στοιχεία. Ναι. Πάρα Όχι, πολλά θυμάμαι στοιχεία. πολύ καλά, την περίπτωση. Έκαμε ολόκληρη εκπομπή για το θέμα μας, γιατί είχε πολλά στοιχεία. Μπράβο του Χρυσάνθου και τον αγαπώ και εγώ πολύ. Εγώ θυμάμαι την περίπτωση. Δεν ήταν αρκετά τα στοιχεία για αυτή την εκπομπή. Απλά θέλω να πω της κυρίας Αντρούλας, κυρία Αντρούλα, δεν θα βρείτε δικαιοσύνη, δυστυχώς, όπως δεν ήβραμε εμείς, όπως δεν θα βρει ούτε η προηγούμενη κυρία, όπως και η χτεσινή κυρία με το παιδί με τις 27 μαχαιριές. Δυστυχώς δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Κύπρο. Αυτό είναι σίγουρο. Να πω. Μάλιστα. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά κάπου έχουμε κάποια ελπίδα. Η ελπίδα υπάρχει πάντα. Χωρίς ελπίδα δεν μπορούμε να ζήσουμε. Λοιπόν, δεν θα παρεξηγήσω την κυρία που λέει ότι συγκαλύπτουμε. Είμαστε 7 χρόνια εδώ και δεν συγκαλύπτουμε. Αλλά μέσα στον πόνο του ο καθένας μπορεί να πει και το δέχομαι ό,τι θέλει. Η συγκεκριμένη περίπτωση ήταν εντελώς διαφορετική και δεν μπορούσα να βγω εναντίον ενός γιατρού δίχως αρκετά στοιχεία. Αυτό το πράγμα το εκ το προχείρου να βγω και να κατηγορώ έναν συγκεκριμένο γιατρό δίχως αρκετά στοιχεία είναι επίσης εγκληματικό και καταδιώκεται και από την αρχή ραδιοτηλεόρασης. Αν έχω λάθος, διορθώστε με, κυρία Βραχήμη. Έχεις απόλυτα δίκιο, Ελίτα. Δηλαδή δεν είναι εδώ κατηγορητήριο. Μεγάλη προσοχή η εκπομπή σου και μπορώ να πω ότι την έχεις χειριστεί όλα αυτά τα χρόνια τόσο σωστά, ούτως ώστε δεν υπήρχαν προβλήματα που βασικά μια τέτοια εκπομπή συνήθως έχει. Απλά δεν είναι εύκολο να βγαίνεις εναντίον ενός γιατρού με τα χαρτιά τα οποία είχαμε. Δεν είναι εύκολο πράγμα να γκρεμίζεις δίχως όλα τα στοιχεία όπως πρόκειται να γίνει. Απλά για να απαντήσω. Αλλά δεν κατηγορώ την κυρία που είπε έτσι. Ο πόνος είναι μεγάλος και εγώ το δέχομαι. Παρακαλώ. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Είναι η ώρα που σχόλασα, δεν ακούσα την εκπομπή που την αρχή. Ναι. Αλλά το πρόβλημα με το στρατό υπάρχει διότι τραβώτα τώρα στο γιο μου. Να σας πω πόσους γιους έχω να μην καταλάβουν. Ο διοικητής του κάνει το σπάσιμο νεύρο. Που κάποια ώρα επιμένει ο διοικητής του να πάει να πιάσει, πώς το λέει, να φύγει από το στρατό τη στιγμή που υπηρέτησε 20 μήνες σχεδόν. Υπηρέτησε 20 μήνες σε μήνα του 4-5. Είναι στη λογική ως άνθρωποι μορφωμένοι, γιατί δεν κάθονται να τους μιλήσουν, να του πει μια κουβέντα καλή και κρυά, δεν θέλει να του κοντέψει κοντά. Το πρόβλημα ήταν παρουσία ο διοικητής στο στρατό του, με στρατιωτικά ρούχα, με αυτοκίνητο πολιτικό. Ο μικρός, εντάξει, άστηκε, είπε το όνομα του, είπε ο διοικητής το όνομα του, αλλά σου πουλούσε ρούχα μες στη Παγκύπρια. Μπορεί να ήταν κάποιος και μπήκε λαθρέα να μπει μες στο στρατό για να δει. Το μόνο που του είπε στην πύλη ο γιος μου, να έρθει κάποιος που θα σε ξέρει για να περάσετε την πύλη. Και είπε του θα κάνουμε ένα που να κάνουμε λαλή του, γιατί μας θα διάθεσαι, δεν μας βγες να περάσουμε την πρώτη, που δεν ξέρει τι κάνει ο Μίτσης. Είναι αστεία πράγματα, τώρα είναι στο στρατό ακόμα. Είναι στο στρατό, αλλά ο διοικητής προσπαθά, με το έτσι θέλει να τον ιδιώξουσει ότι εμπελώς, ότι έπιανε απαλλαγή μόνος του, καθημερινός, κάνει του σπάσιμο νεύρο και εγώ είμαι μεγάλος τάσας λάλη. Διότι είναι παντρεμένος ο κύριος, είναι μεγάλος ελεύθερος, είναι πια, δεν νιώθει τον πόνο. Αλλά πρέπει να εντάξει, έχει ορισμένους που είναι αυτές.
Ευχαριστούμε, γλυκιά μου. Είναι μεγάλο το θέμα του στρατού, όντως. Επειδή μας μένουν πολύ λίγα λεπτά πριν από το τέλος, Ελένη Βραχίμη, να ακούσουμε λίγο τα δικά σου συμπεράσματα και μετά θα κλείσω πάνω στην Ανδριάννα, μετά του κύριου Περίδη. Ναι. Ελίτα, ξέρουμε όλοι πώς λειτουργεί το κράτος μας και πώς λειτουργεί το σύστημα. Πώς αλλάζει το σύστημα. Το σύστημα για να αλλάξει χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά και πρέπει να υπάρχει και η θέληση για να αλλάξει το σύστημα. Βολεύει το σύστημα όπως είναι. Ξεκινάμε από την αστυνομία. Διότι αυτή η υπόθεση ξεκινήσει από την αστυνομία. Να γίνουν ανακρίσεις, να γίνουν έρευνες. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πόσο πάσχει η αστυνομία. Είτε από την ανικανότητα εκείνων οι οποίοι είναι υπεύθυνοι, είτε διότι δεν θέλουν να προχωρήσουν μια υπόθεση, είτε διότι, όπως και οι ίδιοι έχουν πει πολλές φορές, υπάρχει και διαφθορά μέσα στην αστυνομία. Μετά ερχόμαστε σε ένα δεύτερο στάδιο να γίνει η ιατροδικαστική εξέταση. Στους θεσμούς. Εκεί, όπως φαίνεται σε αυτή την υπόθεση, δεν έγινε σωστά, διότι η αστυνομία είπε, ξέρετε, είναι μια αυτοκτονία, έπεσε από ψηλά. Οπότε εκεί μπορεί να υπήρξε είτε αμέλεια, είτε αδιαφορία. Έπρεπε να υπήρχε περισσότερο ενδιαφέρον, βεβαίως, εάν το σύστημα μας δούλευε σωστά. Και μετά ερχόμαστε στο θέμα της δικαιοσύνης. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει διαφθορά μέσα στη δικαιοσύνη. Αυτό δεν μπορώ να το δεχτώ, γιατί είμαι εκεί για 48 χρόνια. Όμως υπάρχει ανικανότητα και μέσα στη δικαιοσύνη. Με τον τρόπο με τον οποίο έρχονται και διορίζουν. Με τον τρόπο που παίρνουν τις προαγωγές. Με τον τρόπο που σήμερα βρίσκονται στο ανώτατο δικαστήριο. Και με το γεγονός ότι δεν έχουμε τριτοβάθμιο δικαστήριο. Και επιμένουν να έχουμε αποφάσεις οι οποίες είναι κατά πλειοψηφία και να μην μπορούν να προχωρήσουμε σε ένα τριτοβάθμιο δικαστήριο που να έχουμε μια απόφαση την οποία να ακολουθούν όλοι. Ελένη μου, επειδή μας έμεινε μισό λεπτό πριν από το τέλος, εγώ απολογούμε που δεν σας έδωσα τόσο χρόνο σήμερα, αλλά ήταν πολύ σημαντικό να ακούσουμε την Ανδριάννα. Κύριε Περίδη, επειδή ήρθατε και από την Αθήνα, μόνο έτσι καταληκτικά, τελικά τα πράγματα είναι πολύ καθαρά για σας. Είναι πεντακάθαρα πλέον. Σε σχέση με τον Στη σχέση με την υπόθεση Νικολάου. Από εκεί και πέρα όλα συνάδουν ότι πρόκειται περί ενός προμελετημένου εγκλήματος. Αυτό τα λέει όλα. Που έχει και τους ηθικούς αυτουργούς και τους αυτουργούς του. Μόνο ένα πόρισμα μονόφθαλμο, αν μη τι άλλο τυφλό, θα μπορούσε να πει όλα αυτά τα οποία ανέφερε. Όμως τις καταθέσεις μας τις έχουμε κάνει διατυπώσει και εγγράφος και προφορικά. Ένας νους που μπορεί να καταλάβει και να κρίνει, μπορεί και να διαπιστώσει τι έχει γίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι καθαρό, κρατώ το εγκληματική ενέργεια. Θα κλείσουμε απάνω στην Ανδριάννα μας και την φωτογραφία του Θανάση. Κοιτάξτε, εγώ εμπιστεύτηκα αυτόν τον παλικάρι στο στρατό και μου το έφεραν νεκρόν εν καιρό ειρήνης. Και έγινε το σημείο το αντιλεγόμενο μεταξύ πολλών. Έγιναν λάθη, παραλήψεις, αμέλειες, συγκαλύψεις από την αρχή και μετά συνεχίζει ακόμα και η δικαιοσύνη να τα υιοθετεί και αυτό είναι απαράδεκτο. Εγώ μέχρι που είναι τα μάτια μου ανοιχτά δεν πρόκειται να σταματήσω τον αγώνα αυτό. Και έχεις δίκιο, Ανδριάννα. Έχω ιερόν καθήκον και υποχρέωση. Είμαστε όλοι μαζί σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να κλείσουμε. Ξέρω τώρα που βρίσκεται το παιδί μου. Ο Θανάσης είναι στα χέρια του Θεού. Άμα δεν ήταν στα χέρια του Θεού δεν θα ερχόταν και να μου μιλούσε το βράδυ. Φώναζα, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ. Εγώ ήξερα τι έλεγα. Δεν δεχόμαστε αυτή τη συγκάλυψη και την απάτη.